Καλησπέρα σας φίλοι και φίλοι. Είμαστε το ραδιόφωνο Ράδιο Κόσιοσνες. Είναι η εκπομπή της Επανάστασης όπως έχουμε προλογίσει και είναι η πρώτη μας εκπομπή. Μαζί μας έχουμε το φίλο ερευνητή Ανδρέα Μουρελάτο. Έχει βγει σαν φωτογράφος στους New York Times και στους Los Angeles, στο National Geographic. Έχει βγει πάρα πολλές φορές στην τηλεόραση, όπως στη Φυγόκεντρο του TV Μακεδονία, την εκπομπή. Έχει το blog Αρχάγγελος και έχει παρουσία ερευνητική και συγγραφική συνεχή. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους αλλόμορφους. Το ποιος είμαι εγώ δεν χρειάζεται να κάνω αναλύσεις, το ξέρετε, για να μην σχέσεις στο blog μου. Και θα ξεκινήσουμε. Καλησπέρα Ανδρέα. Καλησπέρα Γρηγόρη. Να μας συγχωρήσετε γιατί μιλάμε τηλεφωνικά, οι εκπομπές βγαίνουν τηλεφωνικά με τους συνεργάτες. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους αλλόμορφους, θα πούμε στον κόσμο για τους αλλόμορφους. Να πούμε και μια καλησπέρα στους ακροατές που μας ακούνε και ξεκινάμε την συζήτηση. Ναι, θέλω να μου πεις τι ακριβώς πιστεύεις εσύ ότι είναι οι αλλόμορφοι, από πού προέρχονται κατά σένα. Αγαπητέ Γρηγόρη, ξεκινάς μια πολύ μεγάλη κουβέντα και πρέπει να την κάνουμε οπωσδήποτε σήμερα. Λοιπόν, οι αλλόμορφοι δεν είναι κάτι απλό όπως νομίζουν μερικοί, ότι γράφει η Αγία Γραφή, για την ακρίβεια η Παλαιά Διαθήκη, ότι ξεκίνησαν από τους Νεφελίμ, από τα όντα εκείνα, τα αγγελικά, τα οποία κατέβηκαν στη γη κάποια στιγμή, για την ακρίβεια έπεσαν στη γη και ξεκίνησε η δημιουργία ενός νέου κόσμου, ο οποίος δεν ήταν και τόσο ευγενικός, θα έλεγα, απέναντι στην ανθρωπότητα. Όμως το περίεργο είναι ότι μαζί με αυτά τα οποία αναφέρει η Παλαιά Διαθήκη, υπάρχει και κάτι άλλο. Υπάρχουν κάποιοι λαοί στον κόσμο, οι οποίοι σε τελείως διαφορετικά γεωγραφικά σημεία του πλανήτη πιστεύουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, για παράδειγμα, οι Ινδοί και για την ακρίβεια η Μαχαμπαράτα αναφέρει αυτό το γεγονός. Αν θυμόμαστε καλά και όσοι αναγνώστες μπορούν να βρουν το βιβλίο που αναφέρει, υπάρχει και σε βιβλίο και διαβάσουν μέσα το τι λέει το βιβλίο, εκεί περιγράφει ένα πόλεμο που μοιάζει με πυρηνικό πόλεμο σημερινό. Ακριβώς, ακριβώς. Ένα πόλεμο ο οποίος χρησιμοποιεί τεχνολογία όπως μας την περιγράφουν, που και σήμερα ακόμα δεν μπορούμε να τη διαθέσουμε. Δεν έχουμε τη δυνατότητα αυτή. Οι δικοί μου αναγνώστες θα θυμούνται ότι είχα κάνει ένα άρθρο στο περιοδικό X-Life που μιλούσα για τις αρχαίες δυτικές μηχανές, για τα διμάνας όπως λένε, και τους είχα αναφέρει σχετικά γεγονότα από αυτό που αναφέρει ο φίλος ο Ανδρέας Μουρελάτος. Είναι όντως κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να τα βλέπουμε τελείως αντικειμενικά, θα έλεγα εγώ, και όχι υποκειμενικά, γιατί πέρα από τους Ινδούς τώρα έχουμε και κάτι άλλο. Έχουμε στη Βόρεια Αμερική τους Χόπι, οι οποίοι Χόπι πιστεύουν κάτι ανάλογο και ότι οι θεοί που είχαν, και για την ακρίβεια οι βασιλείς και οι θεείς που συγχωνεύτηκαν στον κόσμο ύστερα από την πτώση των αγγέλων ή εξωγήινων για κάποιους, όπως και η Μάγια, πιστεύουν ότι λόγω κακής συμπεριφοράς απέναντι στον κόσμο, και όταν λέμε κακή συμπεριφορά δεν εννοούμε μόνο ότι βασάνιζαν, αλλά έτρωγαν και ανθρώπους, ήταν κανονικοί κανίβαλοι. Κλείστηκαν στα τάρταρα της γης, ωραία μέχρι εδώ. Έχουμε τους Αρδέκους και τους Μάγια, οι οποίοι πιστεύουν ακριβώς τα ίδια πράγματα, με διαφορά ότι πιστεύουν ότι αυτοί οι οποίοι έπεσαν από τη γη ήταν κάποιοι βασιλείς και κάποιοι θεοί με άρματα υπτάμενα κτλ. Και αυτοί εγκλωβίστηκαν κάτω από τη γη. Μου θυμίζει πάρα πολύ, Ναι. ξέρεις, όταν γινόταν οι διάφοροι πολέμοι και πήγαιναν κάποια αεροπλάνα στον Αμαζόνιο, πελάγαν από τον Αμαζόνιο και έκαναν τρόφιμα, οι ηθαγενείς ήταν τα αεροπλάνα και τα θεοποιήσανε, φτιάξανε αγάλματα αεροπλάνων περνώντας τους για θεούς. Κάτι τέτοιο μου θυμίζει η όλη ιστορία έτσι όπως την περιγράφεις.
Ακριβώς και κάπως έτσι πρέπει να ήταν και τότε. Γιατί αυτοί οι οποίοι ήταν έκπτωτοι σίγουρα είχαν μαζί τους και κάποια πράγματα τα οποία δεν ξέρω πώς να τα αναφέρω και πώς να τα χαρακτηρίσω. Ήταν αντικείμενα ουσιαστικά, μηχανικά, τα οποία λειτουργούσαν πολύ καλύτερα από ό,τι θα λειτουργούσε σήμερα μια πτυτική μηχανή, ας πούμε, ή κάποιο όχημα πολύ ασύλληπτης, ας πούμε, τεχνολογίας. Αυτό που με παραξενεύει είναι ότι και στην Αυστραλία υπάρχουν θεωρίες τέτοιες από τους Αβοριγίνες της Βόρειας Αυστραλίας και Κεντρικής Αυστραλίας, οπότε εγώ πιστεύω ότι αυτό το οποίο συμβαίνει το πλανήτη είναι ένα γεγονός, ένα συγκεκριμένο γεγονός, το οποίο έγινε μια συγκεκριμένη περίοδο Και είναι παγκόσμιο. και έγινε παγκόσμιο. Δεν έγινε μόνο εδώ στο δικό μας το μέρος, στη Μεσόγειο δηλαδή, έγινε και στην Ινδία, έγινε και στην Αμερική, έγινε και στην Αυστραλία και σίγουρα θα έγινε και σε άλλες περιοχές. Κάτι κοινό που είχαν όλοι αυτοί οι λαοί, εγώ έτσι με ορισμένα πράγματα που έχω ψάξει, είναι ότι όλοι αυτοί οι λαοί είχαν ή ζιγκουράτ ή πυραμίδες. Αυτά υπάρχουν ακόμα και σήμερα. Και υπάρχουν σήμερα τα αρχαιολογικά αυτά εγκλήματα. Υπάρχουν, μην ξεχνάμε και το εξής. Εγώ το πήρα από κάποιον γνωστό συγγραφέα, το μελέτησα και είδα ότι πραγματικά έτσι είναι. Το ξέρεις τον συγγραφέα, δεν θα αναφέρουμε όμως το όνομά του, γιατί θεωρώ ότι δεν είναι και του παρόντος κάτι τέτοιο. Λοιπόν, τα ζιγκουράτα αυτά λοιπόν στο βορειοδυτικό Ιράκ είχαν εξωτική τεχνολογία. Με τον πόλεμο των Περσίκο μπήκαν οι Αμερικανοί μέσα σε αυτά τα ζιγκουράτ και αφαίρεσαν αυτή την εξωτική τεχνολογία. Όταν μιλάμε τώρα για εξωτική τεχνολογία, το δικό στο μυαλό που πάει, εμένα πηγαίνει σε υπτάμενα αντικείμενα, σε οπτικά συστήματα τα οποία λειτουργούν με έναν τρόπο τελείως διαφορετικό από το δικό μας και ενδεχομένως διάφορα άλλα αντικείμενα τα οποία έχουν να κάνουν με θρησκευτικές δοξασίες και ίσως δεν αποκλείεται. Μα είπαμε ότι οι ηθαγενείς εκείνης της εποχής ή οι λαοί εκείνης της εποχής, επειδή ήταν μειωμένοι τεχνολογικά σχέση με αυτούς που ήρθαν, τους θεοποιήσανε. Ναι, και αυτό έγινε και στην αρχαία Ελλάδα, γιατί οπωσδήποτε οι αρχαίοι Έλληνες θεοί, το 12ο που λέμε, δεν ήταν απλά θεοί κατά τη δική μου γνώμη, δεν ήταν βέβαια ούτε άνθρωποι αλλά ούτε και θεοί, ήταν όμως κάτι το οποίο έχει να κάνει πάρα πολύ υψηλά επίπεδα σε σχέση με τα δικά μας που είχαμε και που έχουμε τώρα. Δηλαδή, ο Δίας πετάγε κεραυνούς και βρισκόταν ανά πάση στιγμή παντού. Ο Ερμής πετούσε. Ναι, Θα μπορούσε έχεις να έχει δίκιο. ένα skateboard και να πετάει με αυτό, έτσι. Κάτι λέμε τώρα, ένα παράδειγμα, κάτι ανάλογο. Η Αθηνά ή ο Ποσειδώνας, ο οποίος ήταν θεός της θάλασσας, είχαν τη δυνατότητα να δαμάζουν ο μεν Ποσειδώνας τα κύματα, η δε Αθηνά της οποίας να δαμάζει το μυαλό τους, εγκέφαλος και τα λοιπά των ανθρώπων. Σαν να τους έκανε mind control, ας πούμε. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα περίπου υπάρχουν και στην Αίγυπτο. Και η Αίγυπτος είχε τους δικούς της θεούς, οι οποίοι ταυτίζονται με τους ελληνικούς, κυρίως ο Ρα. Και θέλω να πιστεύω ότι όλα αυτά έχουν ένα κοινό παρονομαστή. Το θέμα ποιο είναι τώρα? Μπορούμε να βρούμε τον κοινό παρονομαστή? Εγώ πιστεύω πως όχι. Η διαφορά των δικών μας θεών, του δωδεκαθεϊσμού, των θεών δηλαδή των αρχαίων Ελληνών, συγγνώμη, ήτανε ότι εμείς δεν έχουμε πυραμίδες οι οποίες να λειτουργούσαν ως τάφοι ανακύκλωσης, δηλαδή ως τάφοι οι οποίοι, όπως ας πούμε στην Αίγυπτο, που βάζανε μέσα το σώμα για να επιστρέψει ο Θεός μέσα στο σώμα του. Ακόμα και οι πυραμίδες που έχουμε, όπως αυτή η πυραμίδα του Άρους, που κάποιοι λένε ότι ήταν και τάφος, το σώμα ενταφιάστηκε κανονικά μέσα στην πυραμίδα. Ναι, ακριβώς. Εγώ πιστεύω και θέλω να πιστεύω ότι είναι κάτι τέτοιο και όχι κάτι άλλο, ότι οι πυραμίδες, τουλάχιστον η μεγάλη πυραμίδα της Γίζας, στην οποία έχουν γίνει κάποιες έρευνες, έχει τη δυνατότητα να διατηρεί κάτι χωρίς να αποσυντίθεται αυτό το κάτι, οτιδήποτε και αν είναι αυτό. Κάποιος καθηγητής, δεν θυμάμαι ποιος ήταν, ερευνητής και αυτός, θα το βρω όμως και θα το πω κάποια στιγμή,
έβαλε ξηραφάκια μέσα τα οποία είχαν σκουριάσει και εκείνα έγιναν λία σε τέτοιο βαθμό που μπορούσε κάποιος να κόψει τρίχα στη μέση που Και, από ό,τι ξέρω και εγώ και από ό,τι γνωρίζω, έκανε ο ίδιος ερευνητής, υπάρχουν σχετικά βιβλία, είχε βγάλει, εκδόσεις Ορφανουδάκη είχαν βγάλει κάποια βιβλία σχετικά, παλιότερα. Υπάρχουν και σύγχρονα βιβλία, εγώ απλά θυμάμαι τις εκδόσεις Ορφανουδάκη γιατί αυτές έχω στη βιβλιοθήκη μου. Έκαναν πειράματα και με σάπιο κρέας, δηλαδή βάλανε κρέας το οποίο ήταν αλλοιωμένο και επανήλθε, έτσι, και μες στην πυραμίδα. Ακριβώς. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Θα σου πω και κάτι άλλο λίγο αργότερα για να ολοκληρώσω με αυτό. Σε ό,τι αφορά τις πυραμίδες και αυτά τα πειράματα, υποτίθεται ότι έγιναν την εποχή που ζούσε ο Άλιστερ Κρόουλι. Ο μάγος, ο περίφημος όπως τον αποκαλούν πολλοί. Μπράβο, ο οποίος όσοι έχουν ασχοληθεί ή έχουν διαβάσει σχετική βιβλιογραφία, υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο των εκδόσεων Αρχέτυπο που έχει όλη του τη βιογραφία μέσα. Θα διαβάσουν ότι ο Άλιστερ Κρόουλι εκεί έφαγε το όραμα ή την επαφή με τον δαίμονα που αποκαλούσε Άιβας, τον οποίος όποιος δει το σκίτσο του θα καταλάβει ότι μοιάζει πολύ με αυτούς που περιγράφουν οι σύγχρονοι ουφολόγοι ως γκρίζους. Ακριβώς. Μήπως τελικά και ο Άλιστερ Κρόουλι ήταν ένας ηθαγενής της εποχής? Ξέρεις, δεν αποκλείεται καθόλου να είναι κάτι από αυτούς τους αλλόμορφους ή κάποιος από αυτούς οι οποίοι μοιήθηκαν, θα έλεγα, από τέτοιου είδους όντα, Τι πράγμα? Ότι μοιήθηκαν από τέτοιου είδους όντα. Από τέτοιου είδους όντα. Τώρα, κατά πόσο μοιάζει ή όχι, και εγώ είδα κάποιο σκίτσο δικό του και μάλλον για το ίδιο θα λέμε. Ο ίδιος το έχει σχεδιάσει, ο Άλιστερ Κρόουλι. Ναι. Οπότε αυτό το σκίτσο δεν μπορώ να παρεσάνει έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ταυτόσιμος με εμάς, ας πούμε. Είναι κάτι παράξενο, κάτι και αυτός αλλόμορφο ένα αντίθετο. Θυμίζει πάρα πολύ τους γκρίζους εξωγήινους που δείχνουν για μένα, ας πούμε, όταν το είδα το σκίτσο μου θύμισε πάρα πολύ το βίντεο που κάποιοι λένε ότι είναι απάτη κιόλας, του Ρόσουελ. Ναι, αυτό το έχω δει και εγώ, το έχω καταγράψει αυτό το βίντεο, καθώς και κάποιες φωτογραφίες που δείχνουν το ατύχημα και κάποιους οι οποίοι είναι ξαπλωμένοι στο έδαφος και είναι αυτοί οι γκρίζοι άνθρωποι, ας το πούμε και έτσι, και ένας ο οποίος είναι ζωντανός και κινείται, δείχνει τουλάχιστον η φωτογραφία ότι κινείται. Δεν ξέρουμε κατά πόσο είναι αλήθεια, εγώ θέλω να πιστεύω ότι είναι αλήθεια, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο έρχονται από το διάστημα ή κατά πόσο έρχονται μέσα από τη γη. Γιατί η δική μου η άποψη είναι ότι ό,τι μπορούμε να φανταστούμε ότι υπάρχει στο διάστημα, άλλο τόσο μπορούμε να φανταστούμε ότι υπάρχει και κάτω από τα πόδια μας. Και εφόσον ιστορικές πηγές από την αρχαιότητα και μάλιστα από την πολύ παλιά αρχαιότητα αναφέρουν τέτοια στοιχεία για τους Νεφελίμ και τα λοιπά, έτσι πιστεύω ότι κάτι υπάρχει και δεν το έχουμε βρει ακόμα ή το έχουν βρει κάποιοι και συνεργάζονται και με αυτούς. Υπόψη είναι όμως ένα πράγμα. Οι Νεφελίμ, κατά μία έννοια, αν ζουν κάτω από τη γη, που μάλλον ζουν από ό,τι λένε και τα γεγονότα, τα παλιά, δεν ζουν υπό τις συνθήκες που ζούμε εμείς. Ζουν με περιορισμένη ποσότητα οξυγόνου, ίσως και καθόλου μάλιστα. Υπάρχουν πολλές ενώσεις κυρίως θείου και διοξιδίου του άνθρακα κάτω από τη γη και κάποιος ερευνητής είχε πει, σε βιβλίο του μάλλον είχε γράψει, αυτός ο οποίος σου προανέφερα και πριν, ότι προσπαθούν να έρθουν στο δικό μας τον κόσμο και έτσι ανεβαίνουν πιο ψηλά προς το επίπεδο της επιφάνειας της γης για να μπορέσουν να συνηθίσουν στη μορφή του οξυγόνου που αναπνέουμε εμείς. Θα σου δώσω μια απάντηση, μια δικιά μου άποψη. Είπες ότι μπορεί να έρχονται από το εσωτερικό της γης. Ναι. Θεωρώ ότι η απάντηση είναι ότι αν πιάσουμε την κβαντική φυσική και τις θεωρίες της σκουλικότρυπας και όλων αυτών των πραγμάτων, ότι μπορεί να είναι απλά πόρτες σε σπήλαια ή σε πράγματα τα οποία περιγράφει η κβαντική φυσική. Δηλαδή να υπάρχουν ανοίγματα στο χώρο και το χρόνο και να εισέρχονται από εκεί. Βέβαια, το πιστεύω και εγώ αυτό. Θα μπορούσε
μπορούσε να είναι και αυτό. Ή μάλλον, για να το πω ακόμα καλύτερα, αυτό είναι πιο πιθανό να συμβαίνει και όχι απλά ότι ανεβαίνουν χύμα από έναν κόσμο κάτω που υπήρχε ας πούμε και υπάρχει και τον δημιούργησαν εκείνοι με δικά τους μηχανήματα και τεχνολογία. Μπράβο, αυτό μπορεί να παίζει, οπότε μπορεί να έρχονται όντως από τα άστρα και να χρησιμοποιούν πόρτες οι οποίες να είναι σε σπήλαια, πόρτες που να είναι σε αρχαιολογικούς χώρους, Ναι, πόρτες που είναι σε χώρους ιερούς. ακριβώς. Τέτοιες πύλες υπάρχουν πολλές. Και Ναι. αποδεδειγμένα υπάρχουν τέτοιες πύλες. Ας πούμε η Πεντέλη που έχω διαβάσει και έχω δει είναι μια πύλη, άγνωστο τώρα που οδηγεί ή τι πρόκειται να βγει από εκεί. Θα είναι καλό, κακό, θα είναι ευεργετικό για την ανθρωπότητα ή καταστροφικό. Δεν το ξέρουμε. Και δεν το ξέρουμε γιατί κανείς δεν μπορεί να ψάξει να βρει έτσι εύκολα κάτι σε τέτοια σημεία, ας πούμε. Ένας άλλος τέτοιος χώρος είναι η Δελφή. Ναι, ισχύει. Καλά, βέβαια, μην μιλάμε για την Ελλάδα απλά και μόνο γιατί είμαστε Έλληνες, αλλά η Ελλάδα, καλώς ή κακώς εκ των πραγμάτων, εγώ των πραγμάτων, βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο του κόσμου. Όταν συγκλίνουν οι Ήπειροι, τότε η Ελλάδα βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο. Και επειδή είναι η καρδιά όλων των Υπήρων, τότε καταλαβαίνουμε ότι από εδώ ξεκινούν τα πάντα και απλώνονται με γραμμές λέει και διάφορα άλλα. Οι γραμμές λέει γνωρίζουμε τι είναι, αλλά οι πιο πολλοί πιστεύουν ότι ξεκινάνε από τον Ατλαντικό ωκεανό. Τελικά δεν ξεκινάνε από τον Ατλαντικό ωκεανό. Ένας αρχαίος σοφός, αλλά και πάρα πολύ πολιτική του πολέμου του 40, όταν τους ρωτάγανε για τον δυτικό πολιτισμό, τους έλεγαν ότι η Δύση ίσον Ελλάδα. Ότι ξεκίνησε ο πολιτισμός δυτικός από την Ελλάδα. Βέβαια, βέβαια. Και αυτό μπορούμε να το δούμε πάρα πολύ εύκολα από τα αρχαία συγγράμματα, τα οποία αναφέρονται σε παρόμοια πράγματα, στον Ηρόδοτο, ο οποίος αναφέρει πάρα πολλά, στον Όμηρο, ο οποίος Όμηρος, στην Ηλιάδα, αλλά και στην Οδύσσεια, κυρίως όμως στην Οδύσσεια, μας κάνει περιγραφή για ανθρώπους οι οποίοι είναι γίγαντες και έχουν ένα μάτι, νεφελίν, ύλες τριγώνες κτλ. Ας μην ξεχνάμε τον Κύκλοπα, τον πολύθυμο που τύφλωσε ο Οδυσσέας. Οι Κύκλοπες ήταν κάτι ανάλογο και δεν είχαν ένα μάτι μόνο, ίσως να είχαν πολύ περισσότερα, αλλά ένα φαινόταν στο μέτωπο. Αλλά τέτοια όντα σίγουρα δεν είναι φυσιολογικά, αλλά όταν αναφέρεται εκείνη την περίοδο Κύκλοπες και τα λοιπά, τότε μπορούμε να καταλάβουμε ότι αναφέρεται καθαρά σε νεφελίμ. Ή σε κάτι το οποίο δεν είναι ανθρώπινο στοιχείο. Ναι. Ας μην ξεχνάμε ότι οι Κύκλοπες του Οδυσσέα ήταν η γη του Ποσειδώνα. Η γη του Ποσειδώνα. Και ο Ποσειδώνας δεν ήταν ανθρώπινο είδος. Έτσι ακριβώς, ζούσε κάτω από τη θάλασσα. Κάτω από τη θάλασσα. Λογικό. Άρα έχουμε να κάνουμε με έναν λαό που προήλθε από το εσωτερικό της θάλασσας ή από κάποιον ο οποίος ήταν εντός του βυθού. Έχουμε να κάνουμε με ένα λαό που όντως ήρθε κάτω από τη γη. Τώρα θάλασσα ήταν στεριά, δεν μπορούμε να το ξέρουμε και ίσως να μην το μάθουμε και ποτέ. Αλλά γιατί έχουν περάσει και χιλιάδες χρόνια από τότε. Δεν μιλάμε για 2 και 3.000 χρόνια, μιλάμε για πάνω από 10.000 χρόνια και αυτοί που υπήρχαν. Δημιούργησαν με ένα τεράστιο καταστροφικό πόλεμο, ήρθαν πάνω και σε όλα αυτά και οι κατακλυσμοί που έχουν συμβεί στον πλανήτη και όσοι κατάφεραν και επιβίωσαν εκείνη την εποχή εγκαταστάθηκαν στον Όλυμπο, στο Περού, στις Άνδες κτλ. Για το Περού θα μιλήσουμε και θα σου πω κάτι πολύ ενδιαφέρον, αφού ολοκληρώσω λίγο αυτό. Ο Ιούλιος Βέρν έγραψε κάποια έργα τα οποία θεωρήθηκαν προφητικά και είναι προφητικά, όπως ας πούμε το 20.000 λεύγες υπό τη θάλασσα, Που περιέγραφε κανονικό υποβρύχιο όπως έχουμε σήμερα, έτσι. Ακριβώς. Όπως το από τη γη στη Σελήνη. Περιέγραφε ακριβώς τον τρόπο που θα πάμε στη Σελήνη. Ακριβώς. Και πολλά άλλα έτσι έργα του. Όπως και το ταξίδι στο κέντρο της γης. Εδώ θέλω να καταλήξω τώρα. Αυτό εν μέρει πάει να γίνει, δεν έχει ολοκληρωθεί. Το ταξίδι στο κέντρο της γης ίσως να είναι το πιο προφητικό απ' όλα. Και ξέρεις γιατί το λέω.
γιατί στο έργο αυτό έχουν βρει δεινόσαυρους, έχουν βρει ανθρωποειδή, έχουν βρεθεί σε καταστάσεις περίεργες, σε ωκεανούς, σε βλάστηση πάρα πολύ πυκνή και σε καταστάσεις φωτισμού τέτοιες οι οποίες προέρχονται από διάφορους κρυστάλλους. Τέτοιοι κρυστάλλοι υπάρχουν. Και μάλιστα στο Μεξικό έχω βάλει και στο περιοδικό μου μια ολόκληρη σπηλιά από τεράστιους τέτοιους κρυστάλλους η οποία φωτίζεται από μόνη της. Να πούμε μία που είπες στο περιοδικό σου, δώσ' τους τη διεύθυνση του Αρχάγγελου, να την ξέρουν οι ακροατές, να επισκέπτονται και τις ομάδες που έχει στο Facebook, να ξέρουν να τις επισκεφτούν. Ναι, βέβαια, το περιοδικό Αρχάγγελος M ή Αρσάντζελος M στα αγγλικά. .blogspot.com είναι το περιοδικό Αρσάντζελος M, το μη κολλητά δηλαδή με το Αρσάντζελος.blogspot.com. Και με τον ίδιο τρόπο υπάρχει το ίδιο το περιοδικό μέσα στο Facebook με θέματα τα οποία βγαίνουν μέσα από το περιοδικό και προβάλλονται κατευθείαν. Και μια σειρά άλλων ανθρώπων που μπαίνουν μέσα και γράφουν στην ομάδα, όπως ο ερευνητής ο Χάρης ο Κουτσιάφτης. Εγώ μπαίνω πάρα πολλές φορές και βάζω θέματα της δικιάς μου ομάδας. Είναι θέματα πολύ ωραία. Και διάφοροι άλλοι άνθρωποι που μπαίνουν μέσα και έχουν ελεύθερη φωνή. Άλλωστε είμαστε ο σταθμός της ελευθερίας της βούλησης. Ακριβώς. Και θέλω να πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα δικαιωθούμε με την έννοια πια ότι πολλοί δεν τα παραδέχονται αυτά τα οποία αναφέρουμε. Αλλά μην ξεχνάμε ότι υπάρχει και μια ιστορία ολόκληρη διαφόρων πολιτισμών, τελείως διαφορετικών πολιτισμών. Ας πούμε, όπως σου είπα, τι σχέση θα μπορούσαν να έχουν οι Ινδοί με τους Μάγια ή με τους Αζδέκους ή με τους Χόπι ή με τους Αβοριγίνες, και ας πούμε ότι με τους Αβοριγίνες είχαν. Με τους Εβραίους τι δουλειά είχαν. Και όλοι αυτοί οι πολιτισμοί έχουν το βασικό, το ζιγκουράτ και τις πυραμίδες. Βέβαια. Όλοι αυτοί, λίγο διαφορετικά, ας πούμε, οι πυραμίδες της Νότια Αμερικής, είναι κλιμακωτές, σε διαφορά με τις πυραμίδες, ας πούμε, της Αιγύπτου ή τα ζιγκουράτ που υπάρχουν στην Ασία. Μα και κλιμακωτές πυραμίδες έχουμε και στην Κίνα. Μην ξεχνάμε βέβαια και τη Μεγάλη Λευκή Πυραμίδα. Ναι, θεωρώ ότι το είδος της πυραμίδας και η κατασκευή της πυραμίδας είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο, υπάρχει παντού, και ότι είναι ενιαίο σε όλο το... Δηλαδή, εάν κάποιος έβαλε το σπόρο της ιδέας της κατασκευής της πυραμίδας και της γνώσης πώς να φτιάχνονται οι πυραμίδες, την έβαλε παγκόσμια. Πρέπει να το κοιτάξουμε αυτό, γιατί θα μπορούσαν κάλλιστα οι πυραμίδες να είναι κάτι άλλο. Γιατί να είναι πυραμίδες και να μην είναι κύκλοι, να μην είναι οβάλ, να μην είναι παραλληλόγραμμα. Γιατί να είναι όλες πυραμίδες. Κάποια σημασία έχει αυτό. Ισχύει αυτό που λες, ναι. Είναι ένα ερώτημα που πρέπει να ψαχτεί. Ναι, αλλά δεν ξέρουμε ακόμα, δεν έχουν βρει παρά μόνο εκείνο το πείραμα που έγινε την εποχή του Άλιστερ Κρόουλι, που βγήκανε και έβαλαν το κρέας, το σάπιο, μέσα στην πυραμίδα και αναζωογονήθηκε, τα ξηράφια τα οποία έβαλαν και τα οποία έγιναν λία και αστραφτερά, και διάφορα άλλα πειράματα που σίγουρα έχουν κάνει εκεί. Εγώ αυτά τα δύο ξέρω μόνο, και πιστεύω ότι για κάποιο λόγο οι πυραμίδες εκπέμπουν μια ενέργεια. Και σίγουρα εκπέμπουν, γιατί έγιναν και κάποιες προσπάθειες τώρα τελευταία, δηλαδή τις εβδομάδες αυτές τις τελευταίες, για να δουν τι υπάρχει πίσω από τους τοίχους, τους σφραγισμένους. Θα μου πεις τώρα, και γιατί δεν τους χαλάνε. Δεν μπορείς να καταστρέψεις ένα μνημείο τόσο χιλιάδων ετών για να δεις τι υπάρχει. Ναι, είναι αρχαιολογικό μνημείο, δεν μπορείς να κάνεις. Αυτό όμως που υπάρχει και γνωρίζω, έχω μελετήσει εγώ, είναι ότι σε όλες τις πυραμίδες, είτε είναι ζιγουράτ, είτε είναι, για παράδειγμα στη Νότια Αμερική υπάρχει ο τάφος του Κούλκαν, που έχει σχεδιαγραμμένο έναν αστροναύτη μέσα σε διαστημόπλοιο. Ναι. Δηλαδή ότι παραδείχνει κάποιον άνθρωπο, εδώ δεν μιλάμε για άλλομορφο, ο οποίος οδηγεί ένα σκάφος. Ένα σκάφος σαν μοτοσυκλέτα, ένα περίεργο. Μπράβο, έχει κάνει σχετικές αναφορές στα βιβλία που μπορείτε να βρείτε στο Eric Fordeniken, του ερευνητή. Ναι.
που αναφέρει διάφορα γεγονότα. Σαν ένα Φίδι Δράγκο, αλλά αυτό παίζεται να είναι ο ίδιος. Ναι. Όμως πρόσεξε να δεις κάτι. Τεοκουαλκάν δεν λέγεται? Του Κουλκάν, ο τάφος του Κουλκάν. Κουλκάν, ναι. Αν το ψάξεις στα αρχαία ελληνικά, τότε ίσως να γνωρίζουμε τη γλώσσα των Μάγιας και των Περουβιανών, χωρίς να έχουμε πάει σε κάποιο σχολείο για να τη μάθουμε. Τεοκουλκάν σημαίνει ο θεός της λάβας, της φωτιάς. Αν πραγματικά βγαίνει αυτό το όνομα, Τεοκουλκάν, όπως το λέω, τότε πρόκειται για κάποιον όπως ο δικός μας ο Θεός, ο πρώην Θεός δηλαδή, είδες μου διαφεύγει το όνομα τώρα. Ο Προμηθέας. Ο Προμηθέας, μπράβο, ναι. Λοιπόν, γιατί να μην έχουν κάποιο κοινό παρονομαστή, γιατί από τον Όλυμπο να μην είχαν άμεση επαφή με τις Άνδης, με το Περού. Ένα από τα πράγματα που συνάντησαν οι Ισπανοί όταν πήγαν και ο Κολόμβος, όταν πήγαν στη Νότια Αμερική, ήταν ότι τους υποδέχτηκαν σαν θεούς γιατί τους είδαν λευκούς. Στην ιστορία των λαών εκεί υπάρχει η αναφορά των λευκών θεών που έφυγαν από τη θάλασσα και θα επιστρέφαν από τη θάλασσα. Γι' αυτό δεχτήκαν τότε τους Ισπανούς, τους καλοδεχτήκαν, θεωρήσαν ότι ήταν οι θεοί που είχαν φύγει. Πραγματικά. Εάν ψάξουμε όμως τώρα και διαβάσουμε αναφορές, ο Μέγας Αλέξανδρος είχε στείλει πλοία για να εξερευνήσουν πέρα από τις στήλες του Ηρακλέως που είναι το Γιβραλτάρ το σημερινό. Γιβραλτάρ, μπράβο, ναι, σωστά. Έτσι λοιπόν και ο Αμαζόνιος, κατά μία έννοια που δίνουν οι σύγχρονοι ερευνητές, πήρε το όνομά του από τις Αμαζόνες. Ο Ηρακλής, όταν πολέμησε τις Αμαζόνες, ο Ηρακλής, κάποιος από τους Ηρακλίδες που πέρασαν από την ιστορία, πού πήγε και τις πολέμησε? Και πήγε και να φέρει τα μήλα των Εσπερίδων, έτσι. Βέβαια, τα μήλα των Εσπερίδων είναι μια άλλη ιστορία εξίσου σημαντική, που σχετίζεται απόλυτα με τη δική μας, αυτή που αναφέρουμε τώρα. Άρα λοιπόν, από την αρχαιότητα, ή μάλλον θα το πω καλύτερα, η αρχαιότητα κρύβει πάρα πολλά μυστικά, αλλά ξέρεις Γρηγόρη ποιο είναι το περίεργο? Ότι ύστερα από τόσες χιλιάδες χρόνια τα έχουμε βαφτίσει μυθολογία, δυστυχώς, τα έχουμε βαφτίσει μυθολογία. Αυτό εγώ που μου κάνει εντύπωση σε πάρα πολλά πράγματα σε σχέση με αυτά που σήμερα τα λέμε μυθολογία, είναι το εξής. Υπάρχει το παλάτι του Οδυσσέα, βρέθηκε αρχαιολογικά, στη Κεφαλονιά νομίζω. Στην Κεφαλονιά, μπράβο. Υπάρχει το Θησίο που ήταν ο Θησέας. Που και αυτός θεωρείται μυθολογία με βάση τη σύγχρονη άποψη. Ακριβώς. Και είναι μάλιστα ο μόνος ολόκληρος ναός που σώζεται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Υπάρχουν και άλλοι που είναι καλοδιατηρημένοι. Επίσης, ένα άλλο πράγμα που θεωρούν μυθολογία είναι η αργοναυτική εκστρατεία. Υπάρχει ο φάρος των αργοναυτών και μάλιστα ο φάρος των αργοναυτών που είναι το αντιστρεμμένο το δελφικό που λέμε, είναι στο βουνό. Από πού και ως πού στο βουνό και φαίνεται μόνο από ψηλά. Δηλαδή η Αργός τι ήτανε? Υπτάμενο Διμανάς. Και στις πυραμίδες υπάρχει στους Μάγιας καθώς και Μέανδρη, αλλά αυτό που λες σχετικά με την Αργό παίζεται να μην ήταν και τόσο πλοίο και να ήταν κάποιο διαστημόπλοιο, ας το πούμε και έτσι. Ένα κατασκεύασμα το οποίο ήταν ανώτερα τεχνολογικά με αυτό που πιστεύουμε σήμερα. Γιατί ένα είναι αυτό, ο φάρος των αργοναυτών, ο οποίος φαινόταν πάντα από ψηλά, δεν φαίνεται από τη θάλασσα. Υπάρχει ο φάρος των αργοναυτών, μπορούν οι ακροατές να πάνε να τον βρουν όσοι ενδιαφέρονται, να το ψάξουν και στο διαδίκτυο να τον δούνε. Μετά υπάρχει αναφορά ότι το πλοίο της Αργού είχε την ξύλινη μορφή της θεάς Ήρας, η οποία τους μίλάει και τους έδινε εντολές. Λες και ήταν ηλεκτρονικός υπολογιστής. Ακριβώς. Και ύστερα και κάτι άλλο, έτσι. Αν διέσχισε τον Ατλαντικό, που μάλλον εκεί πέρα ήταν η όλη κίνηση που έγινε με την Αργό, δεν μπορείς να εμπιστευτείς εκείνη την εποχή ένα καράβι μικρό σε μέγεθος
στα κύματα του Ατλαντικού, τα οποία υψώνονται σε περίπου ύψος 30 και 35 μέτρων σε μια κακοκαιρία. Οπότε αυτό λένε ότι πετούσε σε ένα ύψος περίπου 40 με 50 μέτρων. Αν πραγματικά ισχύει κάτι τέτοιο. Ναι, αλλά... κοίταξε, αυτή τη στιγμή εμείς τους περιγράφουμε διάφορες θεωρίες και απόψεις οι οποίες έχουν ακουστεί ανά τον χρόνο. Ναι, ναι. Θέλω να πω το εξής όμως, Γρηγόρη, σε αυτό. Αν πραγματικά υπάρχει κάτι, δεν μπορούμε να το ξέρουμε ή να το βρούμε κάπου. Εγώ θα σου πω το εξής. Ας πούμε ότι είναι θαμμένο κάπου και εκεί που είναι θαμμένο βρίσκεται ένας ναός, ένα σπίτι, μια πολυκατοικία ή κάτι άλλο. Θα ρισκάρει κανείς να γκρεμίσει ένα κτίριο για να δει ότι από κάτω μάλλον υπάρχει κάποιο στοιχείο πολύ σημαντικό? Δεν θα το έκανα ποτέ αυτό. Από την άλλη πλευρά, τα μεταλλικά αντικείμενα σκουριάζουν, φθύρονται, οπότε έχουν βρεθεί κάποια, τα έχω περάσει και στο περιοδικό. Φαίνεται ότι είναι μηχανικές κατασκευές, μάλλον υπερκατασκευές θα έλεγα εγώ, αλλά είναι τόσο αλλοιωμένες που είναι δύσκολο να γυρίσει να πει κανείς ότι ναι, αυτό είναι εκείνο και κάνει εκείνη τη δουλειά και τα λοιπά, ας πούμε. Όπως ο μεγάλος αλουμινένιος συνδετήρας, ας το πούμε και έτσι, ο οποίος είναι αρκετά μεγάλος σε μέγεθος, γύρω στα 25 με 30 εκατοστά, περίπου μισό μέτρο, βρέθηκε κάπου σε κάποιο σημείο δηλαδή του πλανήτη μαζί με κάποια άλλα αντικείμενα, αλλά αυτό ήταν το πιο αισθητά ορατό, ας πούμε, για κάθε άνθρωπο που το έβλεπε, και έχει ηλικία 250.000 ετών. Υπάρχει κατεργασμένη σφαίρα που βρέθηκε στη Νοτιό Αμερική, μεταλλική, η οποία είναι 1 δισεκατομμυρίου χρόνων. Ναι. Μπορείς να το φανταστείς ότι επεξεργαστήκανε, δηλαδή είχαν μεταλλουργία 1 δισεκατομμύριο χρόνια την εποχή, δηλαδή που εμείς θεωρούσαμε ότι είμαστε στα σπήλαια ακόμα. Ναι, ναι. Και πριν από 15 χρόνια οι Κινέζοι κατάφεραν να φτιάξουν ένα κρανίο από χαλαζία ταυτόσιμο με αυτά που φτιάξαν στην Βραζιλία, γιατί δεν τα έφτιαχναν μόνο οι Μάγιας, τα έφτιαχναν και οι Περουβιανοί, οι Ίνκας. Έχει κάνει μια πάρα πολύ καλή αναφορά οι αναγνώστες, αν θέλουν να διαβάσουν για τα κρυστάλλινα κρανία. Κυκλοφοράει από την Ελλάδα το βιβλίο του Άρθρου Κλαρκ, τον θεωρώ τον κορυφαίο ερευνητή στον κόσμο. Που το βιβλίο λέγεται «Τα μυστήρια του κόσμου». Εκεί μέσα αναφέρει, είχε κάνει και σχετικά αυτό το βιβλίο, είχε γίνει και ντοκιμαντέρ, το οποίο είχε παίξει τη δεκαετία του 80 στην ΕΡΤ2, τότε κρατική τηλεόραση, και περιέγραφε όλα τα όσα είχε γράψει στα μυστήρια του κόσμου, το βιβλίο του. Μπορεί να το βρουν αναγνώσεις, κυκλοφορία από τις εκδόσεις Κάκτος. Εκεί περιέγραφε όλα τα μυστήρια και όλα τα φαινόμενα που περιγράφει, όπως και για τα ξένα κρανία που βρέθηκαν στην Νοτιό Αμερική. Ακριβώς. Και μην ξεχνάμε ότι ο Άρθρου Κλαρκ μαζί με τον Στάνλεϊ Κιούμπρικ έφτιαξαν μια ταινία ύμνο στην επιστήμη και την τεχνολογία, το Odysseia 2001. Το Odysseia είναι μια ολόκληρη σειρά βιβλίων. Έχει φτάσει και μέχρι η τελική Οδύσσια, που περιγράφει διάφορα πράγματα που έχουν να κάνουν με την εξέλιξη των ανθρώπων. Την εξέλιξη των ανθρώπων, ακριβώς. Και καταλήγουν πλέον, ας πούμε, όχι καταλήγει, αυτό είναι η τελευταία παράγραφος πριν από το τελικό του έργου, τουλάχιστον που λέω εγώ, με τον Χαλ. Ένα υπερσύγχρονο κομπιούτερ, ο οποίος κατέστρεφε σιγά σιγά τα πάντα μέχρι που τον αποσύνδεσε ο τελικός επιζήσας στο διαστημόπλιο. Προσωπικά θα πω στους ακροατές, υπάρχουν τα βιβλία του Κλαρκ, να πάτε τα διαβάσετε, είναι σπουδαίος συγγραφέας. Και τα ερευνητικά και τα μυθιστορήματα που έχει γράψει. Ο Άρθουρ Κλαρκ, επίσης υπάρχουν οι δύο ταινίες του Άρθουρ Κλαρκ, το 2001 που περιγράφει ο φίλος Ανδρέας και το 2010 που είναι η συνέχεια του. Η συνέχεια του, ναι. Κυκλοφοράνε σε βιντεοτενίες ή CD ή DVD, όπως θέλετε πέστε το, ή ακόμα και στο διαδίκτυο μπορείτε να τα βρείτε. Τον θεωρώ ένα από τους κορυφαίους, εμένα με έχει επηρεάσει πάρα πολύ ο Άρθουρ Κλαρκ.
με αυτόν ξεκίνησα να διαβάζω και να κάνω. Ναι, ήταν φοβερός. Ήταν καλό γιατί δεν ζούμε τώρα, δεν ζει μάλλον. Και Όχι, δεν ζει. Εγώ με αυτόν ξεκίνησα να διαβάζω και να επηρεάζομαι σε πάρα πολλά πράγματα. Ο Άρθουρ Κλάρκ έφτιαξε, το σχεδίασε το δορυφόρο που στείλαμε, γιατί ήταν και επιστήμονας της NASA, και στο τέλος της ζωής του κλείστηκε σε ένα νησί, γιατί είχε αρκετά λεφτά σαν επιστήμονας και σαν συγγραφέας. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος έκανε παγκόσμια ντοκιμαντέρ, παγκόσμια βιβλία, παγκόσμιες έρευνες. Στο τέλος αποσύρθηκε, κλείστηκε σε ένα νησί και ζήτησε τολμηρούς νέους να κάνουν έρευνες πάνω στο παράξενο. Κάπως έτσι τελείωσε η ζωή του Άρθουρ Κλάρκ, δηλαδή κλείστηκε στο προσωπικό. Ναι. Πιστεύω ότι υπάρχουν ορισμένοι άνθρωποι, και ένας από αυτούς είναι ο Άρθουρ Κλάρκ, οι οποίοι έχουν παίξει παγκόσμιο ρόλο στη γνώση όλων των επιπέδων. Γιατί μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος πρόσφερε στη συμβατική επιστήμη, ήταν επιστήμονας της NASA και βραβευμένος μάλιστα. Ακριβώς. Ήταν υπότης χρησμένος, ήταν σπουδαίος συγγραφέας, έχει κάνει βιβλία σε παγκόσμιο επίπεδο, βιβλία και φανταστικής λογοτεχνίας, και έχει κάνει και βιβλία έρευνας. Στο YouTube θα βρει κανείς που ενδιαφέρεται με βάση το όνομα του πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία. Μην παραλείψουμε να το πούμε και αυτό, γιατί υπάρχουν πολλοί που λένε, που θα πούνε πού θα βρούμε τον Άρθουρ Κλάρκ, να το δούμε, να δούμε αυτά που είπε. Υπάρχουν και ντοκιμάντερ, αλλά τα βιβλία του είναι το κυριότερο. Έχει κάνει σπουδαίο συγγραφικό έργο, τον θεωρώ ένα από τους παγκόσμιους δασκάλους της ανθρωπότητας. Ακριβώς. Και έχει κάνει φοβερά ντοκιμαντέρ επίσης, μπορεί να τα βρουν οι ακροατές είτε στο YouTube είτε σε κάποιες πλατφόρμες του διαδικτύου. Έχει κάνει, σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή φτιάξαμε έναν δορυφόρο, το Voyager. Ναι, δύο Voyager για την ακρίβεια. Μπράβο, και τα σχεδίασε ο Άρθουρ Κλάρκ. Ο Άρθουρ Κλάρκ, ακριβώς. Και μάλιστα τώρα τελευταία το ένα το Voyager άρχισε να στέλνει ξανά σήματα, εκεί που πιστεύανε ότι πλέον χάθηκε και μάλλον σταμάτησε και να λειτουργεί. Τώρα τι σήματα είναι αυτά και πόσα χρόνια θα κάνουν να έρθουν ολοκληρωμένα εδώ, δεν το γνωρίζω εγώ αυτό. Ίσως πάνω από μια τριετία, τετραετία, μπορεί και πιο πολύ. Γιατί μην ξεχνάμε ότι τη δεκαετία του 70 έφυγαν τα δύο Voyager και φυσικά τώρα θα έχουν φτάσει σε σημείο έξω από τα δικό μας πλανητικό σύστημα. Έχω πει επανειλημμένος ότι υπάρχουν πάρα πολλοί συγγραφείς του εξωτερικού και μάλιστα υπάρχουν και άνθρωποι που έχουν δημιουργήσει φανταστικές λογοτεχνίες, ακόμα και σειρές φανταστικές. Ένας από αυτούς είναι ο δημιουργός του Star Trek. Ναι. Προσωπικά θεωρώ ότι οι άνθρωποι που ασχολούνται με το μυστηριώδες και το παράξενο και δεν έχουν δει τις σειρές του Star Trek έχουν χάσει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της γνώσης, γιατί εμείς οι ερευνητές ή οι συγγραφείς ή όσοι δεν μπορούμε να πούμε ανοιχτά πράγματα, τα λέμε πολλές φορές μέσω της φαντασίας. Ναι. Μέσα από φανταστικά διηγήματα ή μέσα από φανταστικές ιστορίες ή άλλοι μέσα από φανταστικές ταινίες. Γρηγόρη, γι' αυτό μου αρέσει η κουβέντα που κάνουμε, γιατί μεταφερόμαστε από το ένα επίπεδο συζήτηση στο άλλο, έχοντας κοινό παρανομαστή αυτό που αναφέραμε την αρχή, δηλαδή τους αλλόμορφους, γιατί ξετυλίγοντας την ιστορία μπορούμε να βρούμε ένα σωρό στοιχεία τα οποία μπορεί να σχετίζονται άμεσα και μεταξύ τους. Φυσικά, σκέψου το εξής, πόσες, ο Roddenberry που έλεγε για το Star Trek, έχει περιγράψει αλλομόρφους, έχει περιγράψει οντότητες και καταστάσεις οι οποίες ο Roddenberry ήταν βαθύς γνώστης της κουβαντικής φυσικής και της φυσικής. Τα επεισόδια του New Generation, της επόμενης γενιάς του Star Trek, όλα βασίζονται, αν κάτσει και τα ψάξει κάποιος, πάνω σε
επιστημονικά στοιχεία ή θεωρίες οι οποίες έχουν γραφτεί σε βιβλία που εμείς θεωρούμε βιβλία του μυστηρίου. Ναι, ναι, βέβαια. Είναι στοιχεία τα οποία πρέπει να μας προβληματίζουν κάποια στιγμή και κυρίως αυτό που λέμε ότι ήρθαν από τα άστρα γιατί και είναι Νεφελίμ. Από εκεί ήρθαν, δεν ήρθαν από κάπου αλλού. Έκτοτοι ήταν. Λένε ήταν έκτοτοι άγγελοι. Ναι. Ήρθαν έτσι εκ του μηδενός. Δεν ήταν οντότητες, ήταν. Θα σου πω κάτι που μου είχε πει Ναι. ένας από τους δασκάλους μου, το έχω γράψει και στο blog μου. Ήταν ένας ιερωμένος ο οποίος έδρευε στην Ευαγγελίστρια της Νεάπολης, στο Μπριαία. Από μικρός πήγα και συζητάγαμε πάρα πολλές φορές πράγματα μαζί και μιλάγαμε ακόμα και για UFOs και για παράξενα πράγματα. Κάποια στιγμή λοιπόν είχα πάει με μια παρέα φίλων και συζητάγαμε με το συγκεκριμένο ιερωμένο και του έλεγε κάποιος που ήταν μαζί μου ότι αυτά που λέει ο Τσουκαλάς είναι άθεα και είναι άθεος και πρέπει να φοριστεί γιατί πιστεύει ας πούμε σε παράξενα φαινόμενα. Και τότε ο ιερέας του απάντησε ότι τι εννοείς ότι λέει παράξενα, λέει πιστεύει ότι υπάρχουν εξωγήινοι ας πούμε για παράδειγμα. Και του είπε ωραία πες μου τι σημαίνει η λέξη εξωγήινος έξω από τη γη. Ο Θεός λέει που βρίσκεται, στον ουρανό δεν βρίσκεται. Λένε, άρα είναι έξω και από τη γη. Άρα μπορούμε να θεωρήσουμε ότι ο Θεός είναι ένα εξωγήινο υπερών που βρίσκεται κάπου στα άστρα, κάπου στο σύμπαν. Σωστή διατύπωση, βέβαια. Και μάλλον αυτή είναι και η πιο σωστή διατύπωση γιατί ό,τι δεν βρίσκεται στη γη βρίσκεται εκτός γης. Και για να βρίσκεται εκτός γης, άρα είναι εξωγήινος. Εκτός γης, ναι. Εκτός γης, κοίταξε, θεωρώ ότι υπάρχουν πάρα πολύ καλοί, όχι, εμείς που ασχολούμαστε με το μυστήριο και το παράξενο, πολλές φορές μπορεί να θεωρήσουν και να πούνε καλά τώρα, ξέρω εγώ, τι είναι αυτά που λέει, ξέρω εγώ, ή να μας κολλήσουν και τα μπέλα του αιρετικού. Υπάρχουν όμως πάρα πολύ καλοί ιερείς, οι οποίοι είναι πάρα πολύ διαβασμένοι σε πολλά πράγματα και μπορείς να μιλήσεις μαζί τους. Να κάνεις μια συζήτηση επάνω σε αυτό και να σου αποδείξουν εμπράκτος ότι όλα αυτά τα οποία συζητήσαμε έχουν και επιστημονική βάση, έχουν και θεολογική βάση. Γιατί αυτό το οποίο αναφέρει ο Ενόχ και όλοι μέσα από την Παλαιά Διαθήκη που το ασπάζονται και το υποστηρίζουν, μας μιλάνε για όντα τα οποία ήρθαν από το διάστημα ή από τον ουρανό, να το πω καλύτερα. Ή αν δεν θέλουμε να τα πούμε όντα, μπορούμε να τα πούμε οντότητες. Οντότητες, ναι. Και ο ουρανός δεν είναι μόνο αυτό το μπλε που βλέπουμε. Ο ουρανός δεν έχει τέλος. Έτσι. Είναι άπειρος. Είναι άπειρος, ακριβώς. Και αποτελείται από πάρα πολλές άπειρες διαστάσεις. Τώρα θα μου πεις, και πώς ξέρεις ότι η διάσταση είναι 1, 2, 3, 5 ή άπειρες. Η επιστήμη υποστηρίζει ότι είναι άπειρες οι διαστάσεις. Ναι. Και άπειρες οι κόσμοι που δημιουργούνται γύρω μας. Δηλαδή σκέψου ότι η κβαντική φυσική υποστηρίζει ότι αν εγώ επιλέξω να πάω δεξιά, αυτόματα δημιουργείται σε έναν άλλο παράλληλο κόσμο ένας παράλληλος Γρηγόρης, ο οποίος έχει επιλέξει να πάει αριστερά. Ακριβώς. Αυτό πιστεύω ότι... Εδώ κολλάει αυτό που λέει η θρησκεία μας, η ελευθερία στη βούληση. Είναι σημαντικό. Πρέπει οι άνθρωποι να κάνουν έρευνες επάνω σε αυτό, γιατί μια αναφορά η οποία είχε γίνει από τον Όσιο Ανδρέα, το διαχριστό Σαλό, δεν ξέρω αν το έχεις διαβάσει, αλλά κάποτε αναρωτήθηκε ποιος είναι ο Θεός, τι είναι ο Θεός μάλλον, όχι ποιος είναι, τι είναι. Και ξαφνικά ακούει μια φωνή, εκεί που ήταν στην Κωνσταντινούπολη, γιατί εκεί έζησε, που ήταν του Θεού και ο οποίος του είπε μπορείς να πας οπουδήποτε θέλεις, μπορείς να κάνεις οτιδήποτε θέλεις. Του είπε βέβαια ότι και η κόλαση και ο παράδεισος έχουν και αρχή και τέλος. Μην ψάχνεις να βρεις το τέλος, λέει, που είναι, γιατί θα διασχίσεις σε τέτοια απόσταση που πάλι στην αρχή θα είσαι. Αλλά υπάρχει τέλος. Να ξέρεις, λέει όμως, ότι εγώ δεν έχω τέλος, γιατί όπου και να πας, όπου και να βρεθείς, όσο μακριά και να φύγεις από τον πλανήτη, να φτάσεις κάπου που δεν υπάρχουν τα αστέρια ούτε τίποτα και με φωνάξεις, με καλέσεις, εγώ θα είμαι δίπλα σου και θα σου απαντήσω. Εκτείνομαι σε άπειρες διαστάσεις.
άπειρες διαστάσεις και δεν είπε σε 2, 3, 5, 10. Έτσι. Αν το πάρουμε ως γεγονός ότι όντως έτσι έγινε, και μάλλον έτσι έγινε, τότε η διάσταση δεν είναι ούτε μία, ούτε δύο, ούτε τρεις. Είναι άπειρες. Και να σου πω κάτι, να δούμε πώς κολλάει και ορισμένα πράγματα με αυτό που λέμε τους αλλόμορφους. Ο Έρικ Φον Ντένιγκεν είχε κάνει μια πολύ. Είχε πάρει την περιγραφή του Ενόχ Ναι. και την είχε ψάξει να βρει στοιχεία και περιέγραφε μέσα ότι έβλεπε ο Ενόχ ότι βρισκόταν σε σκάφος. Ναι, ακριβώς. Και μάλιστα είναι και ο ίδιος ο οποίος περπάτησε, όπως λέει, με τον Θεό. Αφού πέταξε μαζί του. Δεν πέταξε μόνος του, με κάποιο σκάφος πέταξε σίγουρα. Ναι, Βέβαια, ναι. αυτό Υπάρχουν και τέτοιες απόψεις, όντως, ναι. Ναι, δεν μπορούμε να το ισχυριστούμε άμεσα αφού έχουν περάσει πολλές χιλιάδες χρόνια. Κοίταξε, εμείς σήμερα λέμε στον κόσμο τις θεωρίες που υπάρχουν. Είτε είναι παλιές θεωρίες, είτε είναι σύγχρονες, είτε είναι μυθολογίες, είτε είναι νεομυθολογίες. Ο καθένας δεν ζητάμε οπαδούς. Όχι, σε καμία περίπτωση. Έτσι ακριβώς, ζητάμε να βάλουμε τον κόσμο, αυτός είναι ο σκοπός και η δημιουργία των εκπομπών, να βάλουμε τον κόσμο να ψάξει αυτά που λέμε και γιατί όχι να έρθει και να μας απορρίψει. Ένας πολύ σπουδαίος ερευνητής και ίσως ο γεννήτορας της έρευνας είναι ο Χάρισον Φόσετ, ο οποίος έλεγε ότι θα είναι χαρά μου να οποιαδήποτε θεωρία μου πείτε μπορώ να σας την αποδείξω, να φέρω στοιχεία και να σας αποδείξω ακόμα και την πιο τρελή θεωρία. Και μετά ο ίδιος να βγω και με την ίδια θεωρία που έχω, θα έχει γίνει πλέον, θα την έχει δασπαστεί και έχει δημιουργήσει οπαδούς, να την καταθέσω εγώ ίδιος με ανάλογα στοιχεία. Αυτό Γρηγόρη, γιατί έτσι είναι όπως το λες, εμείς γίναμε ερευνητές γιατί κάποιος μας τα είπε αυτά που ξέρουμε και κάπου τα διαβάσαμε. Και για να ψάξουμε, εγώ θεωρώ, το έχω ξαναπεί, ότι η ζωή είναι έρευνα. Ότι όλη μας η ζωή, έχω ξεκινήσει και μια σειρά από βίντεο στο YouTube, στο κανάλι μου, 5 λεπτά, 8 λεπτά, 10 λεπτά, δεν πάνε παραπάνω, που τους λέω ορισμένα πράγματα και τους είπα ότι η ίδια η ζωή είναι έρευνα. Το μυστήριο δεν είναι μόνο τα UFOs, τα φαντάσματα και όλα αυτά τα συναφή στοιχεία. Η ίδια η ζωή τους, μάλιστα τους είπα στο βίντεο ότι οι μέλισσες, για παράδειγμα, αν αφαιρέσεις από ένα μελίσι τις νέες μέλισσες, οι γέρικες και τιμοθάνατες μέλισσες αναγεννιόνται. Αυτό είναι θαύμα της ζωής. Και είναι μυστήριο. Είναι μυστήριο. Και θαύμα της φύσης. Δεν σημαίνει ότι μυστήριο είναι πάντα κάτι που έχει να κάνει με φαντάσματα και UFOs. Η ίδια η ζωή είναι μυστήριο, η ύπαρξή της. Αν σκεφτούμε ότι από το πουθενά έγινε ένα Big Bang στο κενό και άρχισε να δημιουργείται ζωή, δεν είναι μυστήριο. Εννοείται Γρηγόρη. Κοίταξε, είναι αυτό το ωραίο που έχουμε, ότι παίρνουμε ένα στοιχείο που μας λέει κάποιος, το ερευνούμε και αμέσως μετά κάποιος άλλος το παίρνει από εμάς και το ολοκληρώνει ακόμα περισσότερο και κάποιος άλλος ακόμα περισσότερο. Αυτό που είπες για το μυστήριο, που είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, να σου παρατηρήσει κανείς μια γέρηση. Θα σου πω το πιο απλό πράγμα. Ένα μικρό κατσαριδάκι, έτσι, που δεν πιάνεται με το μάτι και μετά γίνεται μια μεγάλη κατσαρίδα. Αυτό όταν δημιουργείται και έχει υπόσταση, και πραγματικά έχει μεγάλη υπόσταση, δεν δημιουργείται από κάποια οντότητα, από κάποια δύναμη, από κάτι το οποίο το έχει δημιουργήσει άπειρες φορές στον κόσμο για να καταλήξει σε αυτό το μικρό υποκείμενο που λέγεται κατσαρίδα. Τα πάντα κινούνται, πιστεύω ότι όλο το σύμπαν κινείται υπέρ της ζωής. Υπέρ της ζωής. Και ο στόχος της δημιουργίας, αυτό το πιστεύω είναι η προσωπική μου θεωρητική άποψη, ο στόχος της δημιουργίας είναι να εξαπλωθεί η ζωή στο σύμπαν. Και όταν εννοώ ζωή δεν εννοώ μόνο η ζωή στο πλανήτη μας. Στο πλανήτη μας, ναι, εννοείται. Εννοώ γενικά, γιατί η ζωή υπάρχει, το έχω ξαναπεί, μίλησα μαζί με τον κύριο Αραμπατζίκο κάποια στιγμή και είναι ο πρόεδρος της εταιρείας του διαστήματος της Σαλαμίνας εδώ πέρα, το οποίο είμαι και μέλος της αστρονομίας, και έκανε μάθημα σε μικρά παιδιά και τους περιέγραφε το τι μικροοργανισμοί, ότι υπάρχει χλωροφύλλη στο ηλιακό σύστημα, ότι υπάρχουν μικροοργανισμοί, ότι υπάρχει νερό. Αυτά είναι ζωή. Βέβαια. Μα εδώ έχουν βρεθεί εξωπλανήτες οι οποίοι εικάζεται ότι μάλλον έχουν ζωή. Βέβαια, μην περιμένει κανείς
αν θα έρθουν ποτέ επισκέπτες από το διάστημα να δει ανθρώπους σαν και εμάς, μπορεί να δει και ανθρώπους σαν και εμάς, μπορεί να δει τα πόδια ή μπορεί να δει κάτι άλλο, μια άλλη οντότητα, η οποία όμως και λογική έχει για να φτάσει μέχρι εδώ και τα κατάλληλα μηχανήματα και εξοπλισμό για να αναπνέει έχει για να Μπορεί φτάσει. ακόμα και να μην χρειάζεται καν μηχανήματα. Υπάρχουν αναφορές με UFOs τα οποία δεν είναι καν υλικά, ότι είναι ένα είδος τύπου ενέργειας. Ναι, η οποία ενέργεια αυτή είτε πηγάζει από το ίδιο το σκάφος είτε την παίρνει από διάφορους ύλους που υπάρχουν στο σύμπαν. Μπράβο. Είναι το ίδιο όλο αυτό που εμείς μπορεί να θεωρήσουμε UFO ή άγνωση ταυτότητας αντικείμενο, να είναι το ίδιο μια ενεργειακή κατάσταση. Ναι, αυτό είχαμε και πριν, ότι μάλλον το ίδιο παράγει την ενέργεια αυτή. Δηλαδή είναι ενεργειακή κατάσταση το ίδιο από μόνο του. Δεν αποκλείεται. Και έτσι δεν πρέπει να απορρίπτουμε το γεγονός ότι δεν υπάρχει άλλη ζωή στον κόσμο. Μπορεί να μην υπάρχουν άνθρωποι, αλλά ότι υπάρχει άλλη ζωή. Και εγώ βάζω το χέρι μου στη φωτιά ότι σίγουρα υπάρχει. Εννοείται ότι υπάρχει άλλη ζωή, μόνο στο ηλιακό σύστημα που είναι κοντά μας. Ναι. Οι αστρονόμοι υποστηρίζουν ότι υπάρχουν και μάλιστα ένα από τα πράγματα το οποίο περιγράφει η Άρθουρ Κλάρκ στο 2010, στη συνέχεια του 2001, περιγράφει ότι θα βρουν χλωροφύλλη στους δορυφόρους του Δία το 10. Και κατά περίεργη σύμπτωση όντως βρήκανε χλωροφύλλη στους δορυφόρους του Δία. Βέβαια. Εδώ μην ξεχνάμε και το άλλο, ότι ο Άρης, ο οποίος δείχνει σημάδια κατοικήσιμα για την ανθρωπότητα, πρέπει να έχει κατοικηθεί από το παρελθόν. Κατοικήθηκε με ποια έννοια? Μιλάμε για χιλιάδες ή ίσως και εκατομμύρια χρόνια πριν. Υπήρχε νερό στον Άρη και υπάρχει και ατμόσφαιρα στον Άρη, η οποία όμως είναι πάρα πολύ χαμηλή. Μπορεί να παράξει μια συσκευή οξυγόνο για να αναπνεύσει ο άνθρωπος. Δεν υπάρχει όμως τόσο ελεύθερο οξυγόνο ώστε να μπορεί να αναπνεύσει. Όποιος διαβάσει σχετικές έρευνες της αστρονομίας, τώρα τους μιλήσω σαν αστρονόμος, όποιος διαβάσει σχετικές έρευνες της αστρονομίας θα βρει ότι ο Άρης έχει ροές και κανάλια τα οποία δεν τα έχουν φτιάξει κάποιοι εξωγενείς, μην με πάει εκεί ο νους σας κατευθείαν. Μπράβο, ναι, χωρίς να απορρίπτουμε θεωρίες, δεν τις δεχόμαστε κιόλας. Εμείς λέμε απλά τις θεωρίες εδώ με τον φίλο Ανδρέα. Που έχουν δημιουργηθεί από ροή νερού. Επίσης, στους πόλους του Άρη υπάρχει ένδειξη και έχει φωτογραφηθεί πάγων. Υπάρχουν πάγοι στον Άρη, βέβαια. Καθώς και μια λίμνη που ανακαλύφθηκε πρόσφατα από την NASA, αλλά παγωμένη λίμνη. Δεν ξέρουμε το βάθος της βέβαια. Η NASA ίσως να το γνωρίζει αυτό, την οποία πέρασε στο περιοδικό. Και με βάση το στοιχείο αυτής της λίμνης πιστεύουν ότι πριν από πολλές χιλιάδες χρόνια, αν όχι εκατομμύρια, και αυτό δεν μπορούν να το ξέρουν, ο Άρης είχε κατοικηθεί κανονικά από ένα είδος το οποίο μπορεί να ήταν άνθρωποι, μπορεί να ήταν κάτι άλλο. Αν αυτό το κάτι άλλο ή αν αυτοί οι άνθρωποι υπήρχαν εκεί, γιατί να έκαναν και ένα τελευταίο ταξίδι προς τον πλανήτη μας? Οι ερευνητές και οι συγγραφείς του φανταστικού θα θυμούνται ότι τα πρώτα μυθιστορήματα που γράψανε οι άνθρωποι που γράφανε φανταστικά διηγήματα με εξωγήινους μιλούσαν για Αριανούς. Ναι. Ήταν οι Αριανοί οι πρώτοι εξωγήινοι και μάλιστα εκείνο τον καιρό που βγήκαν και πάρα πολλές ταινίες, εκεί αναφερόταν σε Αριανούς. Γι' αυτό και κόλλησε η άποψη των περισσότερων ανθρώπων, ας πούμε, σε όλο τον πλανήτη, ότι ήρθαν οι Αριανοί, θα έρθουν Αριανοί, υπάρχουν Αριανοί. Γιατί να είναι μόνο Αριανοί και να μην είναι από το Δία, να μην είναι από τον Πλούτονα, να μην είναι καλά ο Πλούτονας όχι, γιατί είναι όλος με διοξίδιο του άνθρακα καλυμμένος. Αλλά δεν θα μου φαινόταν παράξενο αν υπάρχουν όντα που αναπνέουν διοξίδιο του άνθρακα. Γιατί όχι, άλλωστε το λάθος που κάνουμε η ανθρωπότητα είναι ότι σκεφτόμαστε με την ανθρώπινη λογική τον κόσμο γύρω μας και το σύμπαν μας. Δηλαδή θεωρούμε ότι όπως λειτουργούμε εμείς μπορεί να λειτουργούν όντα ή καταστάσεις γύρω μας, που δεν ισχύει. Ποιος μας λέει ότι κάπου στο σύμπαν δεν υπάρχουν κάποιοι νόμοι που οι άνθρωποι δεν μπορούμε να τους ξέρουμε? Εδώ δεν ξέρουμε καλά τους νόμους του πλανήτη μας και το πώς λειτουργεί ο πλανήτης μας. Δεν ξέρουμε ακόμα καλά τη δική μας προέλευση από που είναι. Υπάρχουν 150 θεωρίες για το πώς δημιουργήθηκε ο άνθρωπος. Άλλοι υποστηρίζουν ότι προέρχεται από τους πυθίκους.
Η θρησκευτική άποψη είναι ότι μας δημιούργησε ο Θεός από χώμα και μας αφήσει ξεπνοή. Άλλοι ότι προήλθαμε από τη θάλασσα. Υπάρχουν άπειρες θεωρίες. Άλλοι ότι ήρθαμε από τα άστρα. Άλλοι ότι ξεκίνησε η ζωή από μικροοργανισμούς, από κομήτες. Δηλαδή υπάρχουν άπειρες θεωρίες για την ύπαρξη της ζωής στη γη. Οπότε πώς μπορούμε να ξέρουμε πώς ξεκίνησε η ζωή έξω από τη γη, όταν δεν ξέρουμε την ύπαρξη, το πώς ξεκίνησε η ζωή στη δικιά μας την ύπαρξη. Ίσως, Γρηγόρη, όσο ζούμε σε αυτόν τον κόσμο, λέω όσο ζούμε γιατί αν πεθάνουμε μπορεί και να τα μάθουμε αυτά, δεν ξέρω, αλλά για όσο ζούμε ίσως να μην τα μάθουμε ποτέ. Είμαι από τους υποστηρικτές που πιστεύουν ότι ο θάνατος είναι απλά ένα είδος αλλαγής, μετάβασης, κατάστασης. Αν κοιτάξουμε το σύμπαν, τίποτα δεν πεθαίνει ακόμα. Και αν κάψω ένα φύλλο χαρτί, απλά αλλάζει η μορφή του από στέρι και γίνεται καπνώδης. Ναι, ακριβώς. Τίποτα δεν χάνεται, απλά τα πάντα αλλάζουν μορφή. Ή θα ήταν περισσότερο να πούμε ότι ανακυκλώνονται ή μεταβάλλονται. Ή μεταβάλλονται, μπράβο, ναι. Εγώ θα έλεγα μεταβάλλονται. Θα έλεγα ότι ο θάνατος είναι ένας βασιλιάς δίχως βασίλειο. Ακριβώς. Μην ξεχνάμε και το άλλο τώρα, ότι το θάνατο τον... μην ξεχνάμε, εγώ τουλάχιστον αυτό πιστεύω, ότι ο άνθρωπος έχει 3 στάδια γέννησης. Δεν είναι ένα αυτό που γεννιόμαστε εδώ. Το θάνατο το θεωρώ γέννηση και υπάρχει και ένα τρίτο στάδιο, μια τρίτη γέννηση, την οποία δεν θα ήθελα να αναφέρω τώρα. Υπάρχουν άλλοι οι οποίοι δεν πιστεύουν κιόλας, αλλά θέλω να πω ότι ναι, ο άνθρωπος γεννιέται σε κάθε στάδιο και μπαίνει σε ένα καλύτερο επίπεδο ζωής. Σε πολλούς αρχαίους πολιτισμούς, Ναι. ένα από τα είδη που κάνανε στο σαμανισμό για παράδειγμα, ένα από τα είδη της μυς που κάνανε ας πούμε στους μοιημένους του σαμανισμού ήταν ότι τους βάζανε μέσα σε μια σπηλιά που τη θεωρούσαν ήταν ο τάφος του ανθρώπου που μπαίνει εκεί μέσα, και όταν έβγαινε από τη σπηλιά, όταν δηλαδή έβγαινε από τον τάφο του, ερχόταν ένας καινούριος άνθρωπος, γεννιόταν ξανά. Ξανά γεννιόταν κάτι καινούριο, ναι, σωστά. Μπράβο. Ο ίδιος δηλαδή, αλλά Πιο αδιαφορετική υπόσταση. Ναι. Διαφορετική υπόσταση και διαφορετικό τρόπο σκέψης σίγουρα, γιατί όταν γίνεται μια αλλαγή γίνεται και σε πνευματικό επίπεδο και σε σωματικό. Παντού, ναι, είναι και νοητικό και τα πάντα όλα. Ακριβώς. Ένα από τα πράγματα για να επανέλθουμε στους αλλόμορφους, που καθόμαι και σκέφτομαι πάρα πολλές φορές. Κάποια στιγμή πήγα και επισκέφτηκα τον αρχαιολογικό χώρο του Σιου. Πρώτα απ' όλα θα συμβουλέψω όλους τους ακροατές να πηγαίνουν στους αρχαιολογικούς χώρους, να κοιτάνε ύποπτα τα ευρήματα, τα αρχαιολογικά, και να τα ψάχνουν από όλες τις πλευρές. Τις λεπτομέρειες κυρίως. Αυτό ακριβώς. Ένα απλό παράδειγμα. Αν πάει κάποιος στον αρχαιολογικό χώρο του Θησίου, θα δει τα αγάλματα των δρακοβασιλιάδων, που είναι μισή ερπετά, μισή άνθρωποι. Ακριβώς. Ο Κέκροπας, ας πούμε, για παράδειγμα. Και εδώ στη Μακεδονία έχουμε, στη Χαλκιδική, τους λεγόμενους δρακονίτες. Ναι, είναι αυτό που λέμε για τους αλλόμορφους, που λέμε τόση ώρα. Αν ψάξουμε την ιστορία, να σου φέρω ένα παράδειγμα. Ο Κέκροπας που θεωρείται μυθολογία. Όμως υπάρχει η σπηλιά της Αγράβλου που είναι η κόρη του στην Ακρόπολη. Ακριβώς. Αυτά πρέπει να τα ψάχνει κανείς όταν πηγαίνει, ας πούμε η Ακρόπολη που είπε τώρα. Η Ακρόπολη κρύβει μυστικά τα οποία δεν χωράει το μυαλό του ανθρώπου να τα βάλει όλα μέσα. Κανένας δεν ξέρει τις στοές που υπάρχουν στοές, τις έχω βγάλει και φωτογραφία, έχω κάνει και προσωπική έρευνα. Ναι. Κάποιες στοές οι οποίες είναι κλειδωμένες στην πλευρά που είναι τα σπήλαια. Κανείς δεν ξέρει πού πάνε, δεν είναι επισκέψιμοι στο χώρο και δεν ξέρουμε τι ακριβώς έχει γίνει. Βέβαια. Και μην παραλείψουμε και κάτι άλλο, Γρηγόρη, ότι αν υπάρχει μία Αθήνα, κάτω από την Αθήνα υπάρχουν άλλες 3 Αθήνες. Ναι, οι οποίες είναι θαμμένες από τα χρόνια. Ακριβώς. Δεν είναι τυχαίο ότι όπου σκάβει, όπου έσκαψε ο Μετροπόντικας, όπου σκάβουν σε όλη την Αττική και σε όλη την Ελλάδα, βρίσκουν αρχαία και ακόμα πιο κάτω άλλα και άλλα και άλλα και άλλα και άλλα. Εγώ όταν έσκαβε ο Μετροπόντικας στη Θεσσαλονίκη για το μετρό, βρέθηκε ένας εργαζόμενος μέσα στο συνεργείο που είναι και γείτονας, μένει εδώ κοντά, και μου λέει αργούν τα έργα γιατί γίνανε ό,τι γίνανε με τις κυβερνήσεις, αλλά βρήκαμε, λέει, και νερά πολλά που εμπόδιζαν, λέει, το έργο να γίνει έτσι γρήγορα. Και του λέω μόνο νερά βρήκατε, λέω, τίποτα άλλο δεν βρήκατε.
Μου λέει, άστα μη ρωτάς για το τι άλλο βρήκαμε, λέει, κυρίως στην Ανατολική Θεσσαλονίκη προς Καλαμαριά. Δεν μίλησα παραπάνω, κατάλαβα τι μου είπε, εκεί υπάρχουν στοές πολλές, υπάρχουν πολλά σημεία και ίσως να βρήκανε και αρχαία μιας άλλης εποχής, τα οποία ήταν τεχνολογικά ανεβασμένα και ενδεχομένως να ήταν και σε λειτουργικότητα κανονική, ας πούμε. Αυτό που θέλω να σου ρωτήσω, γιατί μιλάμε για τους αλλόμορφους, είναι θέλω να μου πεις σε σχέση με τον άξονα του 1940, ποια είναι η άποψη σου σε σχέση αν είχαν επαφή με αλλόμορφους. Εγώ πιστεύω ότι είχαν σίγουρα επαφή όχι μόνο με αλλόμορφους, αλλά με τις τελετές που έκανε ο Χίτλερ σε κάποιο κάστρο και γιορτάζανε μάλιστα συγκεκριμένα την εορτή που ξεκινάει την άνοιξη των Γκίλμπουρμιτς. Είναι μια εποχή των μάγων η οποία ξεκινάει εκείνη την εποχή και όλα μεταλλάσσονται. Πρέπει να έχουν έρθει σε επαφή με αλλόμορφους, αλλά όχι εδώ στην Ευρώπη ή στην Αμερική κάπου αλλού. Σίγουρα όμως στην Ανταρκτική. Γιατί έχουν οργώσει όλη την Ανταρκτική χωρίς να τους πάρει κανείς είδηση. Είχαν τα λεγόμενα χανεμπού εκείνη την περίοδο, τα οποία πηγαίνουν ερχόταν στην Ανταρκτική και μάλιστα έγραφε ο Χίμλερ ότι έτρεχαν με απίστευτες ταχύτητες και έτσι το ταξίδι από την Γερμανία στην Ανταρκτική κρατούσε μία μισή ώρα. Ας μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και φωτογραφίες που οι στρατιώτες των SS τότε παρατηρούσαν και προσπαθούσαν να φτιάξουν υπταμένους δίσκους. Είναι φωτογραφίες καταγεγραμμένες. Αυτό δεν είναι νεομυθολογία, γιατί μπορεί ως τώρα να μιλάμε για νεομυθολογίες, αλλά αυτό μπορεί να το βρει ο αναγνώστης. Αν πατήσει στο Google ή διαβάσει σχετικά βιβλία, θα βρει ότι όντως ο άξονας τότε και η Γερμανία προσπαθούσε να κατασκευάσει UFO. Πού ακριβώς, πώς του ήρθε η ιδέα? Επίσης, ένα από τα πράγματα πρέπει να πούμε ότι ο όρος UFO ξεκίνησε από πιλότο εκείνη την εποχή Αμερικάνο, ο οποίος είδε UFOs, έτσι. Από εκεί ξεκίνησε η ορολογία του υπτάμενου δίσκου του Άτια. Πιο μπροστά δεν τα αναφέραν έτσι. Είχαν άλλες ονομασίες, θα λέγανε βημάνας υπτάμενες μηχανές. Εγώ δεν έχω ασχοληθεί τόσο πολύ με τα UFOs. Δηλαδή, όσο με τους αρχαίους αστροναύτες έχω κάνει, το είπα και προηγουμένως, ένα άρθρο στο X-Live, έχω γράψει και έχω κάνει κάποιες σχετικές έρευνες. Έχω και μια φωτογραφία που δείχνει στο μουσείο της Επιδαύρου ένα πλάσμα σε άγαλμα, το οποίο είναι το πρόσωπο του Μωϋδές και το υπόλοιπο σώμα είναι ανθρώπινο. Και μάλιστα όταν ρώτησα γιατί δείχνει εδώ πέρα, μου είπε ότι δεν ξέρουμε, το βρήκαμε και απλά το έχουμε αφήσει εκεί πέρα. Το έχω, όποιος μπει στο site μου στο link best ή στα ντοκουμέντα θα το βρει αυτό και θα το δει φωτογραφία. Σωστά. Γρηγόρη, πρέπει να ήρθαν σε επαφή. Δεν το αναφέρουν, όπως και δεν το αναφέρουν οι Αμερικανοί που πήραν τα χανεμπού μετά και τα μεταφέραν στην Αμερική και κάνανε έρευνες επάνω σε αυτά. Και μάλιστα έχω δει και ένα βιντεάκι από την NASA το οποίο διέρευσε, δείχνει την Area 51, την περιοχή 51, δείχνει ένα μεταγωγικό αεροσκάφος, ένα με 4 τουρμπινοκινητήρες, όχι ελικοφόρο, και από πίσω του να έπταται και να κάνει ελιγμούς μικρούς σε χαμηλό ύψος, ένα υπτάμενο αντικείμενο, μια... όχι σφαίρα, ένα πιάτο, ας το πούμε και έτσι, έναν υπτάμενο δίσκο. Κάνανε πειράματα οι Αμερικανοί. Το θέμα ποιο είναι πλέον γνωστό ότι όλες οι χώρες, η Σοβιετική Ένωση, οι Αμερικάνικοι, οι Ηνωμένες Πολιτείες, οι Γερμανοί και κάποιες άλλες χώρες προσπαθούν να κατασκευάσουν τύπου μορφής UFO σκάφη. Ακόμα και τα drones τα σημερινά, υπάρχουν drones που έχουν αυτή τη μορφή. Ναι, όντως. Θέλω να πω κάτι, όχι για να πενέψω τους Έλληνες, αλλά γιατί είναι μια πραγματικότητα. Ο Χίτλερ στο επιτολείο του είχε πάρα πολλούς επιστήμονες Έλληνες, ακριβώς επάνω σε αυτό το τομέα. Ναι, μα είχε κάνει ένα ειδικό υπουργείο το οποίο ασχολούνταν με απόκρυφα θέματα και έρευνες συγκεκριμένες ώστε να συλλέγει τεχνολογία, εξωτική. Ακριβώς.
πιστεύω ότι ίσως να είναι ελληνικές κατασκευές και ίσως και οι Έλληνες να τις πήραν από κάπου αλλού. Δεν είναι τυχαίο ότι είχε φτιάξει το σχέδιο Edelweiss, το οποίο ήταν μια ομάδα επιστημόνων, οι οποίοι, για να κολλήσουμε τώρα αυτό που λέγες εσύ με τους Νέφελιν και όλες αυτές τις θεωρίες, να ξαναπαναλάβω στον κόσμο ότι όλα αυτά που λέμε εμείς είναι θεωρίες, θα τις ψάξει ο καθένας μόνος και θα βρει αν είναι αλήθεια ή όχι. Εμείς απλά θεωρίες και όσο αναλέγονται να αναφέρουμε. Για αυτά τα οποία Μπράβο, αυτό ακριβώς. Αναφέρουμε θεωρίες και. Έρευνα κάνουμε. Μπράβο. Δεν μπορούμε να στοιχειοθετήσουμε κάτι και να πούμε αυτό ήταν. Αυτό ακριβώς. Όπως είπαμε λοιπόν, η ομάδα Edelweiss έψαχνε να βρει την Άρια Φυλή που ήταν στο ιστορικό της γης. Επηρεασμένη πάρα πολύ και από το συγγραφέα τον Λίντον, που και αυτός αναφέρει την φυλή που μοιάζει με αγγέλους, που ήταν φυλακισμένη και ζούσε κάτω από τη γη του Βρυλ. Είναι δηλαδή ένα συνοθήλευμα πραγμάτων και καταστάσεων. Αλλά το Edelweiss είναι κάτι το οποίο είναι πραγματικό, είναι καταγεγραμμένο ότι υπήρχε η ομάδα Edelweiss που έκανε έρευνα στο ιστορικό της γης. Σε υπόγειες στο SS πύλα και σε όλα αυτά τα πράγματα. Θα πρέπει να έρθουν σε επαφή με κάποιον ή κάποιους από τους αλλομορφούς. Τώρα αυτοί θα ήταν ερπετόμορφοι, θα ήταν γίγαντες, δεν θέλω να πιστεύω ότι... Κάτι ψάχναν να βρουν, κάποιο είδος φυλής ψάχναν να βρουν, ο άξονας τότε. Και να πω και κάτι ακόμα, Γρηγόρη. Μην νομίζει ο κόσμος τώρα που μας ακούει ότι είναι όλα ψέματα, αυτά είναι όλα μόνο θεωρίες. Ο κόσμος αυτό που έχει να κάνει ακούγοντας εμάς είναι να μπει στη διαδικασία να ψάξει. Να πούμε στους αναγνώστες, και το λέω προσωπικά, φίλε αναγνώστη ή ακροατή που με διαβάζεις ή με ακούς στα βίντεο ή με έχεις στις τηλεοράσεις, μην γίνεις οπαδός μου. Δεν μ' αρέσουν οι σκλάβοι, μ' αρέσουν οι άνθρωποι που σκέφτονται και ψάχνουν αυτό που θα τους πω. Ναι, ακριβώς. Ο φλοιός της γης έχει πάγους 30 με 35 χιλιόμετρα. Πριν από μερικούς μήνες η NASA έκανε μια αποκάλυψη ότι κάτω από το φλοιό της γης, για την ακρίβεια μάλλον μέσα στο φλοιό της γης, αλλά κάτω από το έδαφος που πατάμε, υπάρχουν βουνά ύψους 15 και 20 χιλιόμετρων. Βουνά, Κοίταξε, ως σπηλαιολόγος θα σου πω ότι υπάρχουν σπήλαια τα οποία είναι τεράστιων και χιλιόμετρων και ύψους, τα οποία δεν έχουν ξερευνηθεί. Επίσης δεν έχουν ξερευνηθεί όλα τα σπήλαια στον πλανήτη, έτσι. Όχι βέβαια. Στο Βιετνάμ υπάρχει ένα σπήλαιο, το οποίο η είσοδος έχει γύρω στα 40 μέτρα ύψος και μέσα υπάρχει βλάστηση εξωτική, τέτοια βλάστηση που δεν υπάρχει πουθενά άλλο στον κόσμο. Θα σου πω ένα απλό παράδειγμα. Όλοι θεωρούσαν, έχουμε εδώ στην Αττική, έχουμε το όρος Εγάλεο. Όλοι θεωρούσαν ότι είχαν χαρτογραφήσει το όρος Εγάλεο, ότι είχαν βρει όλα τα σπήλαια, και τυχαία ένας πιτσιρικάς μαζί με ένα φίλο του παίζοντας βρήκε ένα ολόκληρο καινούριο σπήλαιο, το οποίο τότε είχε πάει και το είχε εξερευνήσει για πρώτη φορά ο σπηλαιολόγος ο Θανάσης ο Ξανθόπουλος, το οποίο το έχει αναφέρει και στα βιβλία του. Έχει γράψει ένα φοβερό βιβλίο. Όσοι ασχολείστε με τη σπηλαιολογία, είναι το Άδειλη Ελλάς. Να το διαβάσετε, να διαβάζετε, το έχω ξαναπεί, να διαβάζετε τους επιστήμονες εκτός το μεταφυσικό, να διαβάζετε δηλαδή αυτοί που θέλετε να ασχοληθείτε με την κούφια γη, διαβάστε και βιβλία σπηλαιολόγων. Ακριβώς, έχει μεγάλη σημασία να παίρνεις την άποψη ενός ή δύο επιστημόνων για ένα θέμα και να το αναλύσεις μετά, γιατί αυτό το θέμα ήδη το έχουν ψάξει και το έχουν αναλύσει κάποιοι, αλλά μπορείς να βρεις στοιχεία παραπάνω που μπορούν να σου δώσουν κίνητρο για να ψάξεις και κάτι παραπάνω, κάτι πιο, να εμβαθύνεις μάλλον λίγο το νόημα που σου δίνουν αυτοί οι άνθρωποι, ας πούμε. Είναι σημαντικό. Αυτό ακριβώς, γιατί αλλιώς καταλήγει ο ακροατής ή ο αναγνώστης του κάθε ενός να είναι οπαδός, να είναι σκλάβος ιδεών και απόψεων. Δηλαδή μπορεί να γίνει ένας ωραίος σκλάβος των UFOs. Και πίσω από την έρευνα των UFOs, στην Αμερική ας πούμε για παράδειγμα, εντάξει, υπάρχουν πάρα πολλές σέκτες που χρησιμοποιούν και εκμεταλλεύονται την θεώρηση και αυτούς που λατρεύουν τα UFOs και καταλήγουν σε πολύ περίεργα μονοπάτια. Υπάρχουν οι υπηρεσίες που χρησιμοποιούν ανθρώπους που κάνουν έρευνα στα UFOs. Βέβαια, και μην ξεχνάμε και κάτι βασικό,
όταν ξεκινήσει κάποιος μια έρευνα, σίγουρα να έχει μαζί του μια φωτογραφική μηχανή και ένα φακό, ισχυρό φακό. Εννοείται και πάντα, εγώ το έχω πει για τα σπήλαια, ότι δεν μπαίνεις ποτέ σε σπήλαιο εάν δεν έχεις βασικές γνώσεις να κάνεις έρευνα. Βέβαια, είναι πολύ σημαντικό. Να έχεις περάσει, δηλαδή στην Ελλάδα, να έχεις περάσει είτε από την ΕΠΕΑΝ που είναι σπηλαιολογική εταιρεία, έχει τμήμα σπηλαιολογίας, είτε από την ΕΣΕ, την ελληνική σπηλαιολογική εταιρεία. Μπορείς ορισμένα πράγματα που λένε οι ερευνητές, οι σπηλαιολόγοι να διαφωνούν. Αυτό δεν παίζει καμία σημασία. Ακόμα και αν διαφωνούν με ορισμένες θεωρίες, να πάτε να εκπαιδευτείτε σαν σπηλαιολόγοι για να μπαίνετε στα σπήλαια και να κάνετε έρευνα. Ακόμα και σε αυτά που εσείς θεωρείτε ότι δεν συμφωνούν οι σπηλαιολόγοι. Όπως και με την αστρονομία. Μπορεί ένας αστρονόμος να μην δέχεται καν την ύπαρξη των UFOs. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να πάει ο ακροατής ή ο αναγνώστης να μάθει βασικές γνώσεις της αστρονομίας. Θα σου φέρω ένα παράδειγμα. Ήμουνα κάποτε στη θετία μου τη Σαρωτική και κάποιοι φίλοι είχαν διαβάσει διάφορα άρθρα που κυκλοφορούσαν τότε για τους που θα έρθουν το 2010 και όλα αυτά τα πράγματα. Κάποια στιγμή λοιπόν τους είδα μαζεμένους στην παρέα που διάβαζα αυτά τα πράγματα σε ένα ύψωμα στο στρατόπεδο και κοιτάζανε την Αφροδίτη το βράδυ που φωτίζει και μιλάγανε μεταξύ τους και λέγανε να τι, έρχονται οι θεοί μας, ξέρω εγώ. Μπράβο. Και εγώ που είχα από τότε κάποιες βασικές γνώσεις αστρονομίας, είχα ολόκληρο τηλεσκόπιο από μικρός. Και τους είπα ότι παιδιά δεν έχετε κανένας, αυτό που βλέπετε ότι φέγγει είναι η Αφροδίτη. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν δέχομαι τις θεωρίες ή τις απορρίπτω κιόλας, εντάξει. Αλλά όταν θα πάμε να κάνουμε κάτι, ας το κάνουμε όπως πρέπει. Είναι κάτι που όταν το γνωρίζεις ή όταν είσαι σίγουρος ότι είναι αυτό, λες την άποψή σου και αν αποδειχτεί κιόλας, τότε βλέπεις ότι βρίσκεσαι σε ένα καλό δρόμο, τουλάχιστον γνώσεων. Αυτό είναι σημαντικό. Ξέρεις γιατί το λέω αυτό το πράγμα? Υπάρχουν πάρα πολύ καλές θεωρίες στον χώρο του μυστηρίου που έχουν ελλειπή στοιχεία στον χώρο της επιστήμης. Οπότε άνετα μπορούν, ενώ τα στοιχεία είναι καλά και σωστά και μπορεί να είναι σοβαρά πράγματα και η θεωρία να ευσταθεί σε ορισμένα πράγματα, ακριβώς επειδή έχουν ελλειπή στοιχεία επιστημονικά, μπορούν πολύ εύκολα να πάρουν ένα κουβά με λάσπη κάποιοι, να τους τον ρίξουν και να τους ακυρώσουν όλη τη θεωρία και όλη την έρευνα και όλη τη δουλειά που έχουν κάνει. Θα πρέπει να έχουν ισχυρά στοιχεία για να μπορέσουν να αντικρούσουν μια τέτοια κατάσταση. Γι' αυτό το λέω συνέχεια, το έχω πει και σε άλλες εκπομπές που έβγαινα και στην τηλεόραση και στα ραδιόφωνα και παντού, ότι όταν κάνουμε έρευνα τα πόδια μας είναι, η μία βάρκα είναι στο άγνωστο και η άλλη είναι στην επιστήμη. Ναι, ακριβώς. Και υπόψη η επιστήμη δεν τα έχει βρει όλα, έχει βρει ένα μέρος μόνο, οπότε ο καθένας μπορεί στην έρευνα... Εάν σκεφτείς, αν κάτσεις και ψάξει, γιατί λέμε τώρα για τους αλλόμορφους και όλα τα πράγματα, εάν κάτσουμε και ψάξουμε τις θεωρίες του Αϊνστάιν, που μιλάει για σκουλικότητα και όλα αυτά τα πράγματα, συγγνώμη, δεν ευσταθεί, δεν μπορούμε να πάρουμε αυτή τη θεωρία και να την κολλήσουμε στις θεωρίες, ας πούμε, των Άτια και των δαξιδιών τους. Και ο Αϊνστάιν τι έκανε, πήρε κάποιες θεωρίες κάποιων παλαιότερων και τις κόλλησε στη δική του για να βγάλει κάποιες θεωρίες, οι οποίες πάλι παραμένουν θεωρίες, αλλά πιο ζωντανές, πιο αληθινές. Αυτό ακριβώς. Πρέπει να το βλέπουμε και από αυτή την πλευρά, ότι ο Αϊνστάιν έκανε αυτό που έκανε με τις θεωρίες, ας πούμε, τη σχετικότητος και τα λοιπά, και μπορεί κάποιος άλλος, ένας απλός, ένας εγώ, εσύ, ο Α ή ο Β, κάνοντας μια έρευνα, να ολοκληρώσουμε τη θεωρία, να την κάνουμε ακόμα πιο συμπαγή, πιο στερεή και να τη δώσουμε στον κόσμο. Και μπορεί μέσα από αυτό να βγει κάτι πάρα πολύ θετικό ή και πάρα πολύ αρνητικό, λέμε τώρα. Εγώ είμαι της άποψης, μη μελετάτε μόνο την επιστήμη, να μελετάτε και το άγνωστο γύρω σας. Μη μελετάτε μόνο το άγνωστο, να μελετάτε και επιστήμη. Η ζωή είναι έρευνα, θα το λέω συνέχεια. Είναι το σλόγγαν μου ότι η ζωή είναι έρευνα, όλη η ζωή. Ακριβώς, Γρηγόρη, είναι έρευνα όλη η ζωή, πράγματι. Αυτό ακριβώς. Ένας ερευνητής δεν είναι ερευνητής όταν ασχολείται μόνο με τα UFOs, όταν ασχολείται μόνο με την κουβιαγή. Η ζωή ίδια είναι έρευνα και μπορεί, πολλές φορές με ρωτάνε πώς ακριβώς βρίσκω τα άρθρα που γράφω ή όλα αυτά τα πράγματα. Ακριβώς αναλύοντας τη ζωή τη συμβατική γύρω μου. Ναι, έτσι είναι, αυτή είναι η πραγματικότητα.
φοβόμαστε. Πρέπει να τα αποδεχτούν όλοι και οι αρνητές ακόμα, γιατί διαφορετικά δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να λες, ας πούμε, ότι εδώ, ας πούμε, εμφανίστηκε φερρυπίν ο προφήτης του Αντιχρίστου, έτσι, λέμε τώρα ένα παράδειγμα. Και να μην ξέρεις ποιος ήταν, από πού προήλθε και τι μπορεί να κάνει. Ή δεν μπορείς, ας πούμε, σε κάτι πιο μεταφυσικό να πούμε και να πούμε ότι υπάρχουν όλα αυτά, αλλά φοβάμαι. Γιατί φοβάσαι? Γιατί δεν ξέρω τι θα αντιμετωπίσω. Ο φόβος φυλάει τα έρημα, λένε. Καλά κάνει και φοβάται. Αλλά εγώ θα έλεγα το εξής. Φτάκτο χωρίς να δημιουργήσεις πρόβλημα σε αυτούς που τους ψάχνεις, γιατί μπορεί να έχουν τη δυνατότητα να σε εκτοπίσουν μέσα σε ελάχιστα δευτερόλεπτα και να μην ξέρεις τι γίνεται. Μπορεί όμως να σου δώσουν να καταλάβεις πράγματα και στοιχεία τα οποία κάτω από άλλες συνθήκες δεν θα μπορούσες να τα βρεις και να μην πιστεύεις και στα μάτια σου και να λες συμβαίνει αυτό γύρω μου τώρα. Λέμε ένα παράξενο πράγμα. Ναι, μπορεί να συμβαίνει και να μην το έχεις αντιληφθεί ακόμα ή να μην φτάνει το μυαλό σου να το αντιληφθείς. Μα δεν αντιλαμβανόμαστε το τι συμβαίνει γύρω μας, αντιλαμβανόμαστε μόνο 3 διαστάσεις. Το σύμπαν μας και ο κόσμος μας δεν είναι 3 διαστάσεις. Μπορούμε και βλέπουμε μόνο 3 διαστάσεις. Μπορούμε και κατανοούμε μόνο 3 διαστάσεις. Δεν ξέρουμε πίσω μας τι γίνεται και δεν ξέρουμε και τι υπάρχει κάτω από τα πόδια μας. Οπότε καλό θα είναι να το ψάχνουμε, να κάνουμε την έρευνά μας, όποια και είναι αυτή η έρευνα. Δεν έχει σημασία. Τώρα λέμε ένα παράδειγμα για τις διαστάσεις. Μπορεί να κάνει έρευνα για φαντάσματα, μπορεί να κάνει μια έρευνα για πυρηνική φυσική, οτιδήποτε. Αλλά μια έρευνα δεν πάει να είναι μια έρευνα σοβαρή, μια έρευνα η οποία μπορεί να δώσει όλα τα στοιχεία που χρειαζόμαστε. Ναι. Και να έχει μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα από αυτή που μέχρι τώρα είχε. Άλλωστε υπάρχουν και θεωρίες ότι κάποιοι οι οποίοι ασχολήθηκαν με την έρευνα των αλλόμορφων ή των UFOs βρεθήκαν πολύ άσχημα μπλεγμένοι. Ναι, βέβαια. Υπάρχουν μυστικά τα οποία τα κρύβουν επιμελώς και δεν θέλουν να βγουν στην επιφάνεια. Εγώ δεν είμαι αντίθετος σε αυτό που κάνουν, που τα κρύβουν τα μυστικά. Αλλά όχι σε όλο τον κόσμο. Γιατί εντάξει, σίγουρα οι θρησκείες έχουν να κάνουν με βάση αυτά τα οποία έχουν διαβάσει όλες οι θρησκείες του κόσμου. Κοίταξε, το λάθος πιστεύω της Ορθόδοξης Εκκλησίας είναι ότι δεν έχει βγει να θέσει θέση απέναντι στην ύπαρξη της εξωγήινης ζωής. Φοβάμαι ότι δεν θα έχουν ούτε καν τη γνώση που πρέπει, γιατί και οι θρησκευτικοί ηγέτες είναι προσκολλημένοι επάνω σε συγκεκριμένες καταστάσεις. Έχουν παροπίδες, θα έλεγα εγώ. Τώρα υπάρχουν μερικοί οι οποίοι δεν έχουν παροπίδες, αλλά δεν τα λένε κιόλας. Και εκεί ακριβώς εγώ λέω ότι ίσως να κάνουν και καλά. Δηλαδή ο Πάπας της Ρώμης είναι αδύνατο να μην γνωρίζει τι κρύβει το Βατικανό. Αλλά αν βγει και τα πει, θα δημιουργήσει τέτοιο αντίκτυπο στον κόσμο που θα γίνει σφαγή μεταξύ των λαών. Να λένε, εσύ πιστεύεις εδώ, δεν υπάρχει Θεός, υπάρχει Θεός και δεν συμφωνούμε σε αυτό ή στο άλλο ή σε εκείνο. Τα χρηματιστήρια θα καταρρεύσουν σε μια στιγμή. Όλα αυτά λοιπόν τα λαμβάνουν σοβαρά υπόψη τους. Αλλά όταν έχεις να κάνεις με έναν ερευνητή ο οποίος έχει βρει ήδη σχεδόν τα περισσότερα από αυτά τα οποία του κρύβεις, τότε καλύτερο είναι να πας και να του πεις, έλα εδώ να σου δείξω 5-10 πράγματα τα οποία υπάρχουν. Δυστυχώς τα δόγματα, ας το πούμε, εντάξει, και ενώ τα βασικά 5 δόγματα δεν συνεργάζονται με ανθρώπους οι οποίοι έχουν να κάνουν με την έρευνα. Δεν συνεργάζονται. Φοβούνται και δεν συνεργάζονται. Φοβούνται ότι θα αποκαλύψουμε τα στοιχεία. Μα εγώ ο ίδιος το λέω τώρα προσωπικά και σε σένα και σε όλους. Δεν με συμφέρει να αποκαλύψω κάτι το οποίο θα δω και θα δημιουργήσει τέτοιες καταστάσεις ανώμαλες στον πλανήτη. Καλά ζω και έτσι. Αλλά θα ήθελα να το ξέρω. Θα σου πω το εξής, φίλε Ανδρέα. Αν πάρουμε τη γέννηση, τη δημιουργία του κόσμου μας, ο Θεός δεν δημιούργησε μόνο τον πλανήτη Γη. Βέβαια. Δεν δημιούργησε μόνο τον πλανήτη Γη. Όχι βέβαια.
η γέννηση αναφέρει ότι εφύσισε ζωή στο σύμπαν. Ναι. Άρα δεν θεωρώ ότι κάποιος ο οποίος... Εγώ έχω δηλώσει ορτά κοφτά ότι είμαι χριστιανός Ορθόδοξος. Ναι. Και πάρα πολλές συζητήσεις που σου είπα για τον ιερωμένο που πήγα και μίλαγα μικρό, στο οποίο το θεωρώ έναν από τους δασκάλους μου. Δεν θεωρώ ότι εάν δεν πάει η έρευνα σε άλλους τομείς, γιατί είπαμε ότι υπάρχουν κομμάτια της έρευνας των UFO, ας πούμε, στην Αμερική για παράδειγμα, εντάξει, που ταυτίζονται με σέκτες, που οδηγούν ακόμα και τα μέλη τους σε αυτοκτονίες. Ναι, υπάρχουν τέτοιες σέκτες πολλές, πάρα πολλές. Η Αμερική νομίζω είναι γεμάτη με τέτοιες σέκτες. Υπάρχει η ιστορία της πύλης του ηλίου. Αμερική, Καναδάς και Βραζιλία έχουν την πρωτιά αυτή τη στιγμή. Ναι, και οι περισσότερες δημιουργίες τέτοιων σεκτών. Ο Ραέλ, τον θυμάστε τον Ραέλ που είχε βγει και στην τηλεόραση, είχε γίνει μάλιστα, που υποστηρίζει ότι είναι μια αίρεση η οποία υποστηρίζει ότι ο Θεός είναι εξωγήινος, ότι ο Χριστός είναι ρομπότ, ότι μπήκε μέσα σε ένα UFO, ξέρω εγώ, και τον πήγανε, ξέρω εγώ, οι ελοχήμος εξωγήινοι και συνάντησαν και τον Βούδα, ξέρω εγώ, έχει μπλέξει ένα κάρο πράγματα. Αυτός τα μπλέξε όλα, κυριολεκτικά όλα, σε ένα τσουβάλι, και αυτό είναι λάθος βέβαια. Ναι, το λάθος του ποιο είναι, ότι δεν δημιούργησε μια ωραία αίρεση και δημιούργησε κάποιους ωραίους οπαδούς. Η έρευνα, η σοβαρή έρευνα δεν δημιουργεί δούλους, δημιουργεί ελεύθερους ανθρώπους. Ακριβώς. Τώρα ξέρεις, αυτά γίνονται για λόγους συμφερόντων, ας πούμε. Δηλαδή ένας ο οποίος δημιουργεί μια σέκτα το κάνει για λόγους οικονομικούς, δεν το κάνει για λόγους πίστης. Εδώ υπάρχει άνθρωπος ο οποίος έχει τόσες Rolls Royce όσες δεν έχει βγάλει το εργοστάσιο μέσα σε ένα χρόνο, και αυτές τις Rolls Royce τις απέκτησε γιατί οι οπαδοί του κάθε χρόνο του κάνουν δώρο και από μία. Λοιπόν, δεν μου φαίνεται παράξενο αυτό το ότι υπάρχουν τέτοιες σέκτες. Δυστυχώς στον χώρο της έρευνας, και αυτό θα πρέπει να το πούμε στα νέα παιδιά που θέλουν να μπουν στην έρευνα, εγώ είμαι υποστηρικτής ότι αν δεν είναι 21 χρόνου κάποιος να μην ασχολείται με την έρευνα, να διαβάσει βιβλία, ας δει ντοκιμαντέρ, ας δει YouTube. Να μην μπει εμπράκτος στην έρευνα, γιατί πρέπει πρώτα απ' όλα το υποστηρίζει και η ψυχολογία και η βιολογία, ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος μέχρι τα 21 δεν έχει ολοκληρώσει τη δομή του, να σκέπτεται τη συνείδησή του και όλα αυτό. Μπράβο, οπότε δεν είναι έτοιμος να μπει σε μια τέτοια κατάσταση. Νομίζω 21 με 23 είναι καλά. Στα 23 εγώ άρχισα να ασχολούμαι, νομίζω ότι είναι μια καλή... Στα 20 μου εγώ, 19 προς 20, άρχισα να πω τότε κάτω στην Λέρο και έκανα κάποιες έρευνες. Πριν όμως μπω σε αυτή τη διαδικασία, λόγω του πατέρα μου που ήταν σπηλαιολόγος, ερευνητής μέσα στην ΕΠΕΑΝ και στην ΑΠΡΟ, την οργάνωση που ασχολείται με τα UFO στην Αμερική, έχει κάνει και κάποιες έρευνες στην Αμερική. Είχε πάει μέχρι το Τρίγωνο των Βερμούδων, ας πούμε. Είχε φτάσει μέχρι την Αλάσκα, είχε πάει στον Αμαζόνιο, ξέρω εγώ. Στα νιάτα του. Άκουσα τις ιστορίες, άκουγα τους ανθρώπους γύρω μου, διάβαζα τα βιβλία μου, παρακολουθούσα ταινίες φαντασίας ή ντοκιμαντέρ που είχαν να κάνουν με έρευνα και σχετικά αρχαιολογία και όλα αυτά τα πράγματα. Ένας ερευνητής σοβαρός που θέλει να ασχοληθεί με την έρευνα πρέπει να διαβάζει αρχαιολογία, γιατί μπορεί κάποιος να βγει και να του πει την κύριsτη αρχαιολογική κοτσάνα και να τη φάει και να γίνει ο παδός μιας βλακείας. Εδώ, Γρηγόρη, κυρίως αρχαιολογία, από τους αρχαίους δεν μάθαμε τίποτα ακόμα και έχουμε να μάθουμε πολλά. Αυτό ακριβώς, αν δεν γνωρίζει αρχαιολογία και βασική ιστορία, πόσα πράγματα είπαμε, αυτή τη στιγμή μίλησαμε, ας πούμε, για την αεροναυτική εκστρατεία. Ακριβώς. Και μυθολογία που δεν είναι καθόλου μυθολογία. Καθόλου. Αυτό ακριβώς, αν δεν έχει γνώση της ιστορίας ή της μυθολογίας ή γεγονότων ιστορικών, πώς σου πας, για το φάρο των αργοναυτών, είναι αρχαιολογικό έβριμα. Ναι. Δεν είναι κάτι που έχει να κάνει με το μυστήριο. Αυτά είναι σημαντικά στοιχεία που πρέπει κάποιος να τα ψάχνει, να τα διαβάσει καταρχάς. Και καλό είναι να ξέρει και λίγα αρχαία ελληνικά, γιατί υπάρχουν ελληνικές λέξεις αρχαίες, οι οποίες δεν μεταφράζονται στην κανονική μετάφρασή τους
καλό να τα ξέρει κάποιος για να μπορεί να έχει μια πιο σφαιρική εικόνα αυτού που του παρουσιάζεται μέσα σε ένα βιβλίο, ας πούμε. Αυτό ακριβώς. Δεν μπορεί, ας πούμε, ένας άνθρωπος που ασχολείται με την έρευνα στο άγνωστο της κούφιας γης δεν μπορεί να μιλάει για την κούφια γη και να μιλάει για όλη αυτή τη θεωρία και να κάνει έρευνα ένας ερευνητής, εντάξει, χωρίς να έχει στοιχειώδεις βασικές γνώσεις φιλολογίας. Ναι, είναι σημαντικό αυτό. Πρέπει να γνωρίζει 5 πράγματα. Αυτά φυσικά η γνώμη μου είναι ότι δεν θα τα μάθει ούτε σε 2, ούτε σε 3, ούτε σε 5 χρόνια, αλλά στην πορεία θα μαθαίνει. Ψάχνοντας και πηγαίνοντας βήμα-βήμα. Ψάχνοντας και πηγαίνοντας βήμα-βήμα. Υπάρχουν πάρα πολλές θεωρίες στον χώρο της έρευνας που εγώ σαν ερευνητής διαφωνώ, δεν από ποιες είναι. Δεν θέλω να κάψω άλλους ερευνητές, ούτε να στραφώ εναντίον άλλων ερευνητών. Ο καθένας έχει τη γνώση να καταλάβει τα τι και τα πώς και να μελετήσει από μόνος του τις θεωρίες και τις απόψεις. Που αναφέρουν, ας πούμε, πράγματα που έχουν να κάνουν με σπήλαια τα οποία είναι ανυπόστατα και ανιστόρητα. Υπάρχουν θεωρίες οι οποίες είναι ανυπόστατες στο θέμα της αστρονομίας. Δηλαδή ότι υπάρχουν, ας πούμε, ότι υπάρχει πολιτισμός, ξέρω εγώ, και ότι οι Ναζί, ας πούμε, έχω ακούσει την εφάνταστη θεωρία ότι οι Ναζί φύγανε στη Σελήνη και έχουν κάνει βάση εκεί πέρα. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Υπάρχει αυτή η άποψη. Θα σου πω κάτι. Εάν υπήρχε κάτι τέτοιο και είχαν πάει με βάση την λογική, έτσι, να το δούμε. Δεν θα είχαν κυριαρχήσει τον κόσμο, δεν θα χτυπάγανε τους συμμάχους από τα άστρα. Γι' αυτό και εγώ δεν ασπάζομαι απόλυτα μια τέτοια άποψη, αλλά δεν μπορώ και να την απορρίψω, Ναι, ήταν ότι την εποχή που έγινε όλη αυτή η θεωρία ήταν σε εμπόλεμη κατάσταση. Η Γερμανία με τον υπόλοιπο κόσμο δεν θα έφτιαχνε, δεν θα χτύπαγε πυράβλους, είχαν φτιάξει το Σβεδίο, είχαν κάνει τα πυραυλικά συστήματα και όλο το διαστημικό πρόγραμμα στηρίζεται στο Σβεδίο του Φορ Μπράουν. Εγώ πιστεύω ότι ασχολήθηκαν πέρα από τον πόλεμο και με διάφορες θετικές επιστήμες όπως και αυτή που λες, αλλά ενδεχομένως να μην στείλανε στην Σελήνη άνθρωπο, να στείλανε ένα ρομπότ, ένα διαστημόπλιο μη επανδρομένο. Σαν δορυφόρο, αυτό ναι, ίσως μπορεί να το δεχτώ, ναι. Γιατί όταν φτάνεις στο σημείο να στέλνεις ένα πύραυλο από τη Γερμανία στο Λονδίνο για να χτυπάς, μπορείς με την ίδια ευκολία να το στείλεις και στο διάστημα. Αν είχαν μάλιστα βρει από τον Ιουγκοσλάβο Τέσλα το σύστημα της τηλεχείρισης, του τηλεχειρισμού, τότε δεν νομίζω ότι θα τους ήταν και πολύ δύσκολο να στείλουν κάτι στο διάστημα και να το τηλεχειρίζονται μέχρι το βαθμό που μπορούν, μέχρι εκεί που πάει το σήμα του τηλεχειριστηρίου. Γιατί τότε δεν υπήρχαν δορυφόροι σίγουρα, αλλά υπήρχε η δυνατότητα να κάνουν κάτι τέτοιο. Μήπως λοιπόν το κάνανε, λέμε τώρα, δεν ξέρω. Για να στείλουν άνθρωπο όχι, γιατί όλοι λέμε ότι στείλανε το Γιούρι Γκαγκάριν πρώτον, ας πούμε, οι Ρώσοι. Και λίγο πριν τη Λάικα, το σκυλάκι. Ναι, αλλά ήταν αυτό ή μήπως ήταν και κάτι άλλο το οποίο δεν γνωρίζουμε. Και αυτό σίγουρα δεν θα το μάθουμε ποτέ, θα το ξέρουν σίγουρα οι σύμμαχοι τότε των Βρετανών, οι Αμερικανοί και οι Ρώσοι, αλλά δεν το έχουμε στα χέρια μας για να το ξέρουμε. Ένα από τα πράγματα που είναι πολύ σημαντικό να πούμε είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές θεωρίες για τη Δύση, την Ευρώπη, την Ασία, για τους αλλομορφούς, για επτάμενα αντικείμενα άγνωσης ταυτότητας, όπως το Roswell, ορισμένα πράγματα. Κάτι που θέλω να πω για το Roswell είναι το εξής. Πολλοί έχουν βγει και έχουν ακυρώσει το βίντεο του Roswell με την αιτιολογία ότι υπήρχαν αντικείμενα στο βίντεο το οποίο είναι σύγχρονα. Ναι, ένα τηλέφωνο το οποίο ήταν... Μπράβο, η θεωρία ότι ακυρώσαν το Roswell ήταν ότι το τηλέφωνο είχε σύγχρονο καλώδιο. Αυτό που δεν έχει σκεφτεί κανένας, φίλε Αντρέα, είναι το εξής. Ότι οι στρατιωτικοί και όλοι αυτοί οι οποίοι δεν έχουν τεχνολογία πολύ πιο προηγμένη από την εποχή που έχει ο συμβατικός κόσμος πολύ πιο πριν από εμάς. Γι' αυτό γελούσα όταν ανέφεραν ότι κάποια πράγματα δεν συμβαδίζουν με την εποχή. Συμβαδίζανε με την εποχή και μάλιστα συμβαδίζαν όλα με την εποχή, γιατί
ο στρατός, όπως είπες και εσύ, αλλά και οι μυστικές υπηρεσίες και τα ερευνητικά κέντρα είχαν τόσο προηγμένα μηχανήματα, τα οποία ακόμα και σήμερα θεωρούνται καινοτομίες επάνω στην τεχνολογία. Μπράβο, γιατί σήμερα οι τεχνολογίες ή τα απόλυτα όπλα ή τις απόλυτες τεχνολογίες που έχουν οι διάφοροι στρατοί ανά τον κόσμο, τις γνωρίζει ο κόσμος. Όχι βέβαια. Τις ανακοινώνει, ο κόσμος τις λαμβάνει αυτές τις τεχνολογίες μετά από 20-40 χρόνια. Αυτό θέλω να πω. Θα κάνει γύρω στα 30 με 40 χρόνια για να μάθει τι υπάρχει σήμερα. Αυτό ακριβώς. Όχι στρατό, σε ένα ερευνητικό κέντρο, ας πούμε. Δηλαδή, ας πούμε, μπαίνει κάποιος στην NASA, ξέρει τι θα δει. Εγώ μπορώ να σου πω ότι φαντάζομαι τι θα δω. Και οπωσδήποτε φαντάζομαι τι είναι αυτό το οποίο δεν θα δω. Και αυτά που φαντάζομαι είναι εξωπραγματικά. Γιατί λοιπόν τότε εκείνη την εποχή με το Roswell να μην υπήρχαν πάνω στο πτώμα του εξωγήινου διάφορες συσκευές οι οποίες είναι τόσο προχωρημένες και τώρα σιγά την προχωρημένη τεχνολογία που εμείς στην τελική τη λάβαμε αυτή την τεχνολογία πολύ 20 χρόνια 30 αργότερα στο κοινό. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Μήπως τότε δεν υπήρχαν τηλέφωνα για να επικοινωνούν. Λέω εγώ. Εδώ μπαίνεις σε ένα παλιό καταφύγιο γερμανικό στην Ελλάδα και βλέπεις καλωδιώσεις μέσα που σήμερα τέτοια καλώδια δεν κάνουν. Είναι για πέταμα. Εκείνα ήταν καλώδια ποιοτικά, χοντρά που αντέχανε στον χρόνο. Αντέχουν τα 70-80 χρόνια από το 1940 μέχρι τώρα. Γιατί λοιπόν να μην είχαν και τεχνολογία τέτοια, μετά μην ξεχνάμε και κάτι άλλο. Οι Γερμανοί δημιούργησαν ένα σύστημα το οποίο το πήραν και οι Αμερικανοί βέβαια και από εκεί άρχισε και η εξέλιξη των τηλεπικοινωνιών. Είχαν τα τηλέτυπα. Ναι, ισχύει. Λοιπόν, τα τηλέτυπα ήταν μια τεχνολογία που ούτε καν τη φανταζόταν άλλη. Γιατί λοιπόν, γιατί μιλάμε ότι πληκτρολογούσες κάτι και ο άλλος το έπαιρνε σαν μήνυμα, είτε γραπτό είτε προφορικό. Γιατί να μην υπάρχει και σήμερα μια άποψη ότι η τεχνολογία εκείνη που είχαν στο Roswell, μάλλον για το Roswell που συνέβη το ατύχημα, γιατί αυτή η τεχνολογία να μην ήταν προηγημένη. Ένα από τα πράγματα που πρέπει να πούμε και είναι γνωστό όποιος διαβάσει την ιστορία του πολέμου είναι ότι όταν έπεσε η Γερμανία και οι δυνάμεις του άξονα στη Γερμανία έγινε ολόκληρος αγώνας το ποιος θα πάρει τους επιστήμονες με το μέρος τους και έγινε μια ολόκληρη διαμάχη μεταξύ της τότε Σοβιετικής Ένωσης και των Ηνωμένων Πολιτειών. Το ποιος... Μπράουν, ας πούμε, ο οποίος είναι ο πατέρας των διαστημικών αποστολών στην... Ήταν Γερμανός επιστήμονας ο οποίος έφτιαξε το Σβεδίο. Ακριβώς. Και όχι μόνο αυτός, παίρνουν μια σειρά από επιστήμονες του άξονα που πέρασαν στην Αμερική και στη Ρωσία αντίστοιχα. Και ένας από τους λόγους, αν σκεφτούμε ότι η Γερμανία ήταν ένα σχετικά μικρό κράτος με τον πόλεμο που έφτιαξε, το παγκόσμιο, έτσι, όντως πρέπει να είχε τεχνολογικό πλεονέκτημα εκείνη την εποχή για να μπορέσει να κυριαρχήσει. Γιατί σκέψου ότι ένα κράτος σαν τη Γερμανία τα βάλε με όλη την Ευρώπη, έκανε πόλεμο σε Ασία και σε Αφρική, και ουσιαστικά κατέρευσε από προσωπικό δικό της λάθος. Το λάθος ποιο ήτανε, χτύπησε τη Σοβιετική Ένωση. Ακριβώς. Και μάλιστα χειμώνα καιρό. Μπράβο, ναι, γιατί θεωρήσανε τον εαυτό τους υπέρμαχο και ότι μπορεί να καταφέρουν τα πάντα. Μπορούν να καταφέρουν πράγματι, έτσι είναι. Και ίσως να χτυπούσε και την Αμερική, είτε με υποβρύχια είτε με κάτι άλλο, γιατί ήταν στο τελικό στάδιο του σχεδιασμού ατομικής βόμβας. Ναι, αλλά με δυνάμεις στο άξονα ήταν και η Ιαπωνία, η οποία χτύπησε το Pearl Harbor, χτύπησε την Αμερική. Ναι, χτύπησε την Αμερική. Έτσι μπήκε στον πόλεμο η Αμερική, με το Pearl Harbor. Υπολόγισε με τις δύο ατομικές βόμβες, ναι. Μια δύσκολη περίπτωση για την Ιαπωνία, αλλά εκείνοι οι οποίοι κρατάνε ακόμα το ναζιστικό τους παρελθόν σαν να ήταν χθες είναι οι Γερμανοί. Δεν έχουν αποβάλει το ναζιστικό στοιχείο από μέσα τους. Δεν ξέρω αν το έχουν αποβάλει ή όχι, αυτό δεν μπορώ να το δεχτώ απόλυτα. Υπάρχουν και δημοκράτες Γερμανοί και ας μην ξεχνάμε ότι την εποχή του άξονα κάηκαν και πάρα πολλοί Γερμανοί στα κρεματόρια. Δηλαδή, θα σου φέρω ένα παράδειγμα.
υπήρξαν πάρα πολλοί, για παράδειγμα, τέκτονες Γερμανοί καήκανε. Τους βρεθήκαν στα κρεματόρια. Ανάπηροι Γερμανοί καήκανε, βρεθήκαν στα κρεματόρια. Υπήρχαν Γερμανοί οι οποίοι ήταν Εβραίοι κάτοικοι Ισραηλίτες Γερμανοί, οι οποίοι και αυτοί βρεθήκαν στα κρεματόρια. Ναι, όλοι αυτοί τους εξαφάνισε ο Χίτλερ, ήθελε την αρία φυλή, βλέπεις. Ήθελε αυτούς που έψαχνε να βρει η ομάδα Ντελβάης Ναι, να κυριαρχήσουν. ακριβώς. Μήπως τελικά ήθελαν να κυριαρχήσουν στον κόσμο οι αλλόμορφοι? Ρωτάω μεταξύ αστείου και σοβαρού. Και τόσο αμφισβητήσιμο αυτό που λες. Μήπως οι ίδιοι Γερμανοί, μάλλον ο ίδιος ο Χίτλερ ήταν αλλόμορφος? Υπάρχουν θεωρίες Το λέω τώρα. που βλέπουμε, που δείχνουν τον Χίτλερ να μιλάει σε ομιλίες και όλα αυτά που λέμε, το ξαναπαναλαμβάνω, εγώ και ο Ανδρέας, είναι οι θεωρίες που έχουν ακουστεί και μπορεί να τις δείτε στο διαδίκτυο, δεν λέμε κάτι καινούριο δικό μας. Ναι, δεν είναι Εμείς κάτι. επαναλαμβάνουμε τις νεομυθολογίες, τις μυθολογίες, τις θεωρίες και τις απόψεις που υπάρχουν στο διαδίκτυο. Απλά εμείς είμαστε σήμερα και θα είμαστε στις εκπομπές ένα πνεύμα άκου-άκου. Δηλαδή θα είμαστε ένα πνεύμα ανθρώπινο το οποίο συλλέγει διάφορες πληροφορίες που έχει ακούσει, θα τις προσπαθεί να τις συμπτύξει και να τις παρουσιάσει. Την άποψη, το αν θα τις δεχτείτε ή όχι, είναι καθαρά δικιά σας επιλογή. Άλλωστε πάντα δικιά σας επιλογή ήτανε. Ακριβώς. Ένα από τα πράγματα, για να επανέλθουμε λοιπόν σε αυτό που λέγαμε, που λένε πάρα πολύ για τον Αδόλφο Χίτλερ, είναι ότι εάν παρατηρήσουν κάποιες ταινίες που έχουν γυριστεί, που έκανε ομιλίες στους στρατιώτες του ή στο κοινό του, τα μάτια του είναι παγωμένα εντελώς και ακούνητα. Ναι, ναι. Και σκοτεινά, πολύ σκοτεινά, μαύρα θα έλεγα. Ναι, ή ξέρω γιατί είναι ένα είδος, αυτό. είχε δεχτεί ένα είδος υπνοτισμού και τον έλεγχαν κάποιοι άλλοι. Ναι. Ή ήταν και ο ίδιος κάποιος από αυτούς. Τι άλλο να πω κι εγώ. Ναι, μπορεί να το δεχτούμε και αυτό. Ναι. Τώρα θα μου πεις, ναι, είσαι τόσο σίγουρος, σίγουρος δεν είμαι για τίποτα. Λέμε τώρα. Όχι, εμείς λέμε, είπαμε, θεωρίες και απόψεις που υπάρχουν. Ακριβώς. Το σίγουρο είναι ότι υπήρχε μια ιστορία ότι ο Χίτλερ όταν ήταν 19, γιατί από 19 ξεκίνησε, Ναι. κάποιος πήγε να τον δολοφονήσει. Και αυτός που πήγε να τον πυροβολήσει από πίσω δέχτηκε μια σφαίρα από έναν άλλον, γιατί το θεώρησε ότι πήγε να κάνει δολοφονία. Και ο ιστορικός που αναφέρει αυτό το γεγονός λέει, ας πούμε, ότι τελικά έκανε καλό στον κόσμο αυτός που έσωσε, πήγε να κάνει καλό, δηλαδή να σταματήσει μια δολοφονία, και έκανε καλό ή κακό. Είναι το ερώτημα. Σε τον κόσμο Να μπει στον πόλεμο. Σε τέτοιο βαθμό, ας πούμε, ναι. Ναι, εδώ είναι μπρος γκρέμος και πίσω ρέμα, γιατί από τη μία πλευρά ο Χίτλερ έκανε και ένα καλό, του το αποδίδω εγώ, δεν είμαι χιτλερικός και πρέπει να το ξέρουν όλοι αυτό. Είμαστε άνθρωποι της ελευθερίας βούλησης. Με βάση αυτά που έκανε τα πειράματα, η τεχνολογία εξελίχθηκε τόσο, ώστε και η ιατρική επιστήμη έχει γίνει πλέον έκανε ένα τεράστιο άλμα, να πούμε και έτσι. Θα σου πω κάτι, δεν θα το ρίξω στο ότι ήταν προτέρημα του Χίτλερ. Οι αρχαίοι λένε πόλεμος πατήρ πάντων. Πατήρ πάντων, ναι. Αυτό δεν το έχω ακούσει ποτέ. Είναι Γιατί δεν έφτασα μέχρι εκεί, αλλά έχουν δίκιο που το λένε. ότι από τον πόλεμο ξεκινάνε Και τα καλά πάντα. Και τα κακά, τα πάντα, οτιδήποτε. Ακριβώς. Πόλεμος πατήρ πάντων. Οπότε δεν μπορούμε να ρίξουμε στους αρχηγούς κάποιων στρατών που κάναν πόλεμο, δηλαδή αποκλειστικά στους αρχηγούς, αλλά στην ίδια την έννοια του πολέμου. Και έχουν δίκιο σε αυτό που λένε. Απόλυτο δίκιο. Γιατί όπως είπαμε, μπορεί να βγει κάτι καλό μαζί με το κακό και όχι ότι θα εξισορροπήσει τα πράγματα. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Αλλά σίγουρα κάτι καλό θα βγει. Κάτι προς όφελος της ανθρωπότητας. Προκειμένου στην περίπτωση του Χίτλερ, το καλό της ανθρωπότητας ήταν το τέλος του πολέμου και το τέλος του Χίτλερ και της Εύα Μπράουν και κάποιον δικό του. Το καλό και το πολύ καλό, το πολύ καλύτερο ακόμα, ότι μέσα από τα εγκλήματα που κάνανε βγήκε και μια κίνηση που βοηθάει την ανθρωπότητα, που τη σώζει.
Τώρα οι πύραυλοι και όλα αυτά που... Το κακό παράδειγμα δώσανε για να μην το επαναληφθεί. Α, ναι, ναι, βέβαια, βέβαια. Κάτι όμως που δυστυχώς θα επαναληφθεί από ό,τι φαίνεται με τον χειρότερο τρόπο, γιατί μέσα σε όλα αυτά τα οποία συζητάμε είναι και το σήμερα, το οποίο σήμερα έχει πυρηνικούς εξοπλισμούς σε Ρωσία, Αμερική, Κίνα, Γαλλία, Ισραήλ και οποιαδήποτε άλλη χώρα διαθέτει πυρηνικά. Δυστυχώς οι άνθρωποι δεν έχουν μάθει να διδάσκονται από την ιστορία τους και τα λάθη του παρελθόντος. Όχι, και μου φαίνεται περίεργο, Γρηγόρη. Κοίταξε, τόσοι Ευρωπαίοι που θέλουν τον πόλεμο δεν έχουν καταλάβει που οδηγούνται. Εγώ το καταλαβαίνω. Ένα μωρό παιδί να του πεις τι πρόκειται να γίνει, θα σου πει έτσι όπως πάνε πόλεμος, παγκόσμιος πόλεμος και μάλιστα πυρηνικός. Θα σου πω το εξής. Το πούνε, ναι. Ότι η Ευρώπη, ας πούμε, για παράδειγμα, εντάξει, δεν έχει σεβαστεί την Ελλάδα που είναι... Λίκνο του πολιτισμού για μένα. Ναι, ένα μέρος του πολιτισμού της Δύσης είναι... Λειτουργήσε έτσι, ναι. Αλλά δεν έχει σεβαστεί και δεν έχει κάνει. Και από πού το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Είναι η ελληνική γλώσσα μέσα στις παγκόσμιες γλώσσες, διδάσκεται σε επίσημα, είναι τα αγγλικά, είναι τα γαλλικά. Η ελληνική γλώσσα δεν θα πρέπει τουλάχιστον να είναι από τη στιγμή που έχει παίξει το ρόλο που έχει παίξει στη Δύση, τουλάχιστον τρίτη παγκόσμια γλώσσα. Λογικά θα έπρεπε να είναι, ακόμα και στο YouTube το βλέπουμε αυτό, όταν πατάω εγώ για να δω ένα ντοκιμαντέρ κάτι γενικά και πατάω τους υπότιτλους, μου βγάζει υπότιτλοι α, β, γ, δ κτλ. Κάποιοι έχουν την Ελλάδα, αλλά οι περισσότεροι υπότιτλοι δεν την αναφέρουν καν. Και αν βάλεις τους αυτόματους υπότιτλους, πάλι δεν πρόκειται να σου βγάλει τίποτα παρά μόνο τα αγγλικά. Υπάρχει στο εξωτερικό, ας πούμε, εδώ, για να μιλήσουμε τώρα και λίγο για τον πολιτισμό, υπάρχει στο εξωτερικό, έχουν κάνει, ας πούμε, θεό τον Σέξπιρ και όχι τον Αριστοφάνη. Και υπόψη είναι ότι ο Σέξπιρ, και μάλιστα σε ένα έργο του Όνειρα Θερινής Νυχτός, αναφέρει το θεό Πάνα και έναν άλλον θεό Έλληνα, που σημαίνει ότι παραπέμπει σε δοξασίες της αρχαίας ελληνικής ζωής. Δυστυχώς οι άνθρωποι που δρούσαν, εννοώ ξένος παράγοντας, εντάξει, που πήρε πάρα πολλά στοιχεία από τον ελληνικό πολιτισμό χωρίς να τον αναφέρει και τα παρουσίασε για δικά του. Νομίζω ότι ξέρω γιατί γίνεται αυτό, όχι το τελευταίο παράδειγμα που πες, γιατί δεν αναφέρουν την ελληνική γλώσσα. Κάποτε είχε πει κάποιος, ξένος καθηγητής, η Ελλάδα αποτελείται από λίγο πληθυσμό, μικρό πληθυσμό. Και εμάς μας ενδιαφέρει ο πολύς ο πληθυσμός. Γι' αυτό και θα δείτε, λέει, κινέζικα σε 3 διαφορετικές παραλλαγές της κινέζικης διαλέκτου, αραβικά, τουρκικά και οτιδήποτε, γιατί ο πληθυσμός ξεπερνάει τα 20 εκατομμύρια στην κάθε χώρα. Για να μην πούμε και δισεκατομμύρια. Ακριβώς. Δεν έχουμε τρίτη παγκόσμια ή τέταρτη παγκόσμια γλώσσα, την ελληνική γλώσσα. Ναι. Στο εξωτερικό. Μην ξεχνάμε ότι σε κάθε λιμάνι, αν δεν ξέρει κάποιος ελληνικά, θεωρείται υποανάπτυκτος, υπόψη. Ναι, και όμως δεν είναι μέσα στις παγκόσμιες γλώσσες. Δεν είναι, όχι. Αυτό είναι το κακό. Δεν υπάρχουν, ας πούμε, στο εξωτερικό, δεν βλέπουμε αρχαιοελληνικές παραστάσεις στο θέατρο, ας πούμε, για παράδειγμα. Όχι, με τίποτα. Οι μόνες χώρες που έχουν ελληνική γλώσσα και διαφημίζουν την Ελλάδα είναι οι χώρες δίπλα από την Ελλάδα, δηλαδή Αλβανία, Βουλγαρία, Σκόπια κτλ. Και είναι και η Ιαπωνία που έχει ένα ή 2 νησιά τα οποία έχει σηκώσει την ελληνική σημαία και λέει ότι είναι σεβασμός προς τους Έλληνες και δείχνει διάφορα έτσι αρχαιοελληνικά συστήματα. Μα εδώ, αγαπητέ μου φίλε, έχουν πάρει την ιστορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Την έχουν κάνει και κινηματογραφικές ταινίες και έχουν παρουσιάσει τον Μέγα Αλεξάνδρο σαν τον Μέγα Σφαγέα. Ναι. Δυστυχώς και μάλιστα όχι μόνο σφαγέα αλλά και ομοφυλόφιλο, κάτι το οποίο δεν ισχύει.
Δεν έχω κανένα πρόβλημα και δεν έχουμε πρόβλημα με Αλλά βέβαια, ναι. τους συγκεκριμένους Και να ανθρώπους. δεν μας απασχολεί, δεν ξέρουμε, αλλά τα στοιχεία που έχω για τον Μεγαλέξανδρο ήταν ένας κανονικός άντρας, ας πούμε, με την έννοια των αυτή που θεωρούμε εμείς σήμερα ότι είναι, αλλά τον είπατε και σφαγεία και αυτό είναι το χειρότερο. Δεν ήταν σφαγέας ο άνθρωπος. Λογικό είναι βέβαια όσοι του... Έτσι τον παρουσιάζαν σε πάρα πολλές ταινίες σύγχρονες. Ναι. Ένα άλλο, ας πούμε, που έχει παρουσιάσει τον πόλεμο της Τρίας, το τελευταίο, η ταινία της Τρίας, παρουσίασε τους Έλληνες σφαγείς κανονικά. Ενώ οι Τρώες που ήταν Κογκολέζοι δεν ήταν σφαγείς. Ναι, παρουσιάζουν ορισμένα πράγματα, δηλαδή παρουσιάζουν την αρχαία Ελλάδα, δεν λειτουργεί όπως είναι η ιστορία. Γρηγόρη, να σου πω κάτι που γελάω όταν τα ακούω αυτό και έχεις απόλυτο δίκιο που το αναφέρεις, γιατί έτσι είναι. Δηλαδή, για τον Πελοποννησιακό πόλεμο δεν λένε ότι υπήρχε σφαγή, αφού η μισή Ελλάδα χάθηκε στον Πελοποννησιακό πόλεμο, Αθηναίοι και Σπαρτιάτες. Για τον πόλεμο της Τρίας τους ένιαξε τόσο πολύ, επειδή βρίσκεται στην κατεχόμενη Ελλάδα που λέγεται Τουρκία τώρα. Αυτό ήταν το πρόβλημά τους. Ένα από τα πράγματα που με στεναχώρησε κάποια στιγμή, ναι, όταν πήγα στα παράλια, είναι ότι οι Τούρκοι παρουσιάζουν πάρα πολλούς αρχαίους ελληνικούς ναούς ως δικούς τους, χωρίς να λένε ότι είναι αρχαιοελληνικοί ναοί. Εχθές κιόλας βρέθηκε ένα σύμπλεγμα τάφων αλλά και ένα αρχαίο θέατρο, το οποίο δεν είπαν ότι είναι ελληνικό, είναι ρωμαϊκό. Αλλά δεν ήταν ρωμαϊκό, γιατί τα γράμματα που ήταν πάνω σκαλισμένα σε κάποια σημεία ήταν καθαρά ελληνικά. Οι Τούρκοι τα κάνουν αυτά. Τα κάνουν είτε από μίσος για την Ελλάδα. Δεν νομίζω είναι μίσος, είναι τακτικές προπαγάνδας. Προπαγάνδα κυρίως, ναι, και είναι και του μίσους βέβαια. Υπάρχει μεγάλο μίσος από πλευράς τους προς εμάς. Μην κοιτάς, εμείς δεν θέλουμε το κακό κανένας, αλλά μας αναγκάζουν και το ζητάμε κάποια στιγμή. Είναι, να σου πω κάτι, δυστυχώς μπαίνουν οι πολίτες, πάρα πολλοί πολίτες που είχα πάει, ας πούμε, στο Κουσάνταση, ήταν ουδέτεροι. Είναι το πολιτικό καθεστώς που... Είναι το καθεστώς που δημιουργείται. Που δημιουργεί όλη αυτή την κατάσταση και όχι οι πολίτες, δεν σκέφτονται οι πολίτες έτσι. Ακριβώς. Αυτό είναι πρόβλημα. Πρόβλημα για μας. Αλλά αυτοί τελικά θα πληρώσουν τα σπασμένα, γιατί με μαθηματική ακρίβεια, και πίστεψέ με αυτό θα γίνει, οι Τούρκοι θα τα χάσουν όλα, και θα τα χάσουν γιατί η πολιτική που κρατάνε αυτή τη στιγμή δεν πατάει σε 2 βάρκες, πατάει σε 4-5. Κάποια στιγμή θα πέσει, δεν μπορεί να κρατηθεί. Και τις έχουν πολλά χρεωμένα και οι Ευρωπαίοι και οι Αμερικανοί και οι Ρώσοι. Ένα από τα πράγματα που θέλω να σε ρωτήσω είναι εάν υπάρχουν φαινόμενα με αλλόμορφους στην Τουρκία, κατά σένα. Ναι, οι αλλόμορφοι υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Εδώ έχω ακουστά και για στοιχεία που βρίσκονται στη Σουηδία. Νορβηγία κυρίως, γιατί στην Νορβηγία σκάψανε πάρα πολλά τούνελ για να περάσει ο σιδηρόδρομος και διάφοροι σιδηρόδρομοι που έχουν, και βρήκανε σπηλιές και στοές μέσα, τις οποίες δεν αναφέρουν για λόγους, λέει, ευνόητους. Οι ευνόητοι λόγοι είναι ότι δεν πρέπει να μάθει ο κόσμος κάτι. Και σίγουρα μέσα σε αυτό το οποίο δεν πρέπει να μάθει ο κόσμος, ίσως υπήρχαν και αλλόμορφοι. Ναι. Ή να ήταν έργα αλλόμορφων. Άρα υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, γιατί μην ξεχνάμε ότι για να υπάρχει σε τόσες χώρες όπως η Ινδία, Ισραήλ, Αμερική, Βόρειος Αμερική, Νότια Αμερική, Αγγλία κτλ. Γιατί να μην υπάρχει και στην Ελλάδα, γιατί να μην υπάρχει και στις σκανδιναβικές χώρες. Εδώ Γρηγόρη έχουν βρει στοιχεία, σημεία και τέρατα στην Ανταρκτική. Και είναι δυνατόν να μην υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Βέβαια, εντάξει, εμείς μιλάμε εκ του ασφαλούς βέβαια, λέγοντας ότι ναι, υπάρχουν. Μπορεί να υπάρχουν λιγότεροι από αυτό που φαντάζομαι εγώ. Μπορεί όμως να υπάρχουν και περισσότεροι. Επειδή γίνεται μια έρευνα την οποία δεν είμαστε σίγουροι αν θα τελειώσει ποτέ και πότε θα είναι και πώς θα είναι ολοκληρωμένη, πώς θα τη δούμε.
Το σύμπαν πιστεύω δεν τελειώνει ποτέ και ακόμα και αν βρούμε απαντήσεις στα θέματα των αλλόμορφων θα έρθει να μας εκπλήξει δημιουργώντας καινούργια θέματα και καινούργιες ερωτήσεις. Γεννούνται αμέσως καινούργια ερωτήματα. Σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος. Ήμασταν 1 ώρα και περίπου 50 λεπτά, 55 μαζί σας. Αυτό που θέλω εγώ να πω είναι, γιατί αναφέραμε για τους Τούρκους, ότι έχουν τακτικές οι οποίες είναι εναντίον της Ελλάδος. Οι πολίτες, οι Τούρκοι, δεν θεωρώ ότι είναι. Άλλωστε οι περισσότεροι Τούρκοι οι πολίτες είναι, η Τουρκία είναι Κούρδοι, είναι Αρμένοι, είναι Έλληνες που έχουν... Το μεγαλύτερο ποσοστό, Γρηγόρη. Μπράβο, είναι... μην ξεχνάμε ότι οι γνήσιοι Τούρκοι ήρθαν από τη Μογγολία την εποχή του Βυζαντίου. Οι υπόλοιποι είναι ένα συνοθήλευμα λαών. Ακριβώς. Οπότε, είναι ένα τεχνητό κράτος. μπράβο, οπότε δεν νομίζω ότι μας μισούν όλοι αυτοί οι λαοί. Μπορώ να σου πω ότι αγαπούνε κιόλας ορισμένοι λαοί από αυτούς που είναι μέσα στο εσωτερικό της Τουρκίας. Υπάρχουν πάρα πολλοί κρυφοί χριστιανοί. Οι κρυφοχριστιανοί είναι πάρα πολλοί, είναι πάνω από 25 εκατομμύρια. Σχεδόν το 1/3 της Τουρκίας αυτή τη στιγμή σε πληθυσμό. Ναι, υπάρχουν οι Κούρδοι οι οποίοι έχουν δείξει συμμαχία προς την Ελλάδα χρόνια. Υπάρχουν οι Αρμένοι οι οποίοι είναι φίλοι μας προς την Ελλάδα. Αυτοί οι λαοί προϋπήρχαν, δεν είναι κάτι καινούργιο. Εκεί θέλω να καταλήξω, γιατί κάναμε το λάθος να πούμε ότι μας μισούν οι Τούρκοι. Οι γνήσιοι Τούρκοι είναι ελάχιστοι. Αυτοί οι οποίοι κινούνται πάντα εναντίον του ή κάνουν τακτικές εναντίον του ελληνισμού είναι κυρίως κάποιες αρχηγικές κεφαλές. Ακριβώς. Σήμερα κάναμε την πρώτη μας εκπομπή, μιλήσαμε για αλλόμορφους, μιλήσαμε για πολλά πράγματα με τον φίλο τον Ανδρέα. Ελπίζω να σας άρεσε η πρώτη εκπομπή που κάναμε, θα κάνουμε και άλλες. Σας καληνυχτίζουμε, Ανδρέα καληνύχτησε τον κόσμο. Εννοείται, καλό βράδυ να έχουν οι φίλοι μας που μας ακούνε και να είναι πάντα καλά, το κυριότερο. Ευχόμαστε να συναντάτε μυστήρια, να αναρωτιέστε για τα μυστήρια και να κυριαρχεί η ελευθερία στη βούληση των ανθρώπων. Καλό σας βράδυ. Ακριβώς.